Αλλά εγώ όταν δουλεύω πενθήμερο, οχτάωρο και κάθε Παρασκευή συνήθως είμαι στο εξάωρο και επειδή σου το λέω, μου την πέφτουν γι' αυτό. Το έχω δει αυτό, ναι. Πώς το καταφέρει. Έτσι είναι. Αυτό είναι. Αυτό υπάρχει. Θέλω να μου πεις πώς ήρθες στη Γερμανία. Εγώ δεν θέλω πλούσια ζωή. Δες το σαν μια περιπέτεια. Αν φύγεις και είσαι μέσα στη μιζέρια και σε ενοχλεί ο καιρός, σε ενοχλεί που είσαι μακριά από την οικογένεια και τα βγάλει, θα γίνεις κομμάτια. Σκέφτεσαι για επαναπατρισμό? Εμένα δεν υπάρχει περίπτωση να με πάρει ο ιδιοκτήτης της εταιρείας και να μου πει ότι ξέρεις, θα δουλέψουμε 2 ώρες παραπάνω σήμερα και δεν θα τις πληρωθείς για το καλό της εταιρείας. Δεν υπάρχει τι. Θα του πάω τα κλειδιά στο σπίτι και θα του πω πάρ' και τράβα δούλεψε. Σήμερα έχω την τιμή να έχω έναν πολύ ιδιαίτερο καλεσμένο στο κανάλι, τον Μην Έρθετε Μη ή αλλιώς Παρασκευά. Σίγουρα τον έχετε δει στο διαδίκτυο, κυρίως στο Instagram, για το υλικό που ανεβάζει, που μιλάει για τη μετανάστευση στη Γερμανία και γενικά δείχνει πώς είναι η ζωή εδώ πέρα. Πρώτη φορά βρισκόμαστε, τώρα βρεθήκαμε 5 λεπτά και πάτησα ρεκ. Ψέματα λέει 15 έχει. 15, ναι. Θέλουμε να είναι όσο πιο φυσικό γίνεται το βίντεο, δηλαδή να είναι σαν κουβέντα. Γι' αυτό έχω φέρει και την κάμερα την μικρή, για να νιώθετε κι εσείς ότι είμαστε μια παρέα. Θα κάνουμε μια κουβέντα για τη Γερμανία, θα συζητήσουμε γενικά το τι γίνεται εδώ πέρα, αλλά πρώτα θέλω να μου πεις λίγα πράγματα για σένα, ποιος είσαι και ναι, μια εισαγωγή. Λοιπόν, είμαι ο Παρασκευάς, ένας οδηγός φορτηγού, χειριστής γερανού, είμαι από το 2007 στην Ιρεβέργη, μαζί με την Κωνσταντίνα μου και ήρθαμε 2 παιδιά, τώρα έχω 4. Κλείνουμε 18 χρόνια, πάμε στα 19 μετανάστες και έχω ξεκίνησε ένα κανάλι σε χαβαλέ μέσα στο TikTok και έχει πιάσει και εξελιχθεί σε βοήθεια σε μετανάστες, σε ανθρώπους που έρχονται και ψάχνουν να βρουν δουλειές. Όχι κάτι που μπορώ να προσφέρω. Μπορεί να έρθει, ας πούμε, εσύ Δημήτρη, να μου πεις θέλω δουλειά και σου πω θα βρεις δουλειά. Ναι, δεν είναι η δουλειά σου αυτό. Είναι περισσότερο συμβουλές, όπως μπορείς να συμβουλεύσεις κάποιον. Περισσότερο είναι το τι έχω ζήσει, τι έχω περάσει και τι γνώσεις έχω και μπορώ να βοηθήσω, ρε παιδί μου, ας πούμε, κάποιον που δεν μιλάει πολύ καλά γερμανικά. Όχι ότι μιλάω τέλεια γερμανικά, αλλά λόγω εμπειρίας μπορώ να βοηθήσω σε κάποιον πώς θα βρει κάτι πιο εύκολο για να τακτοποιηθεί πιο γρήγορα και φυσικά να μην έρθει να πέσει στους γνωστούς απατεώνες και να την επαθήσει. Γιατί δυστυχώς είναι πολύ. Είπες από το 2007. Θέλω να μου πεις πώς ήρθες στη Γερμανία. Δηλαδή, αν κάποιος σου άνοιξε κάποια πόρτα ή μπήκες μόνος σου στη διαδικασία να κάνεις το πρώτο βήμα. Εντελώς κατά λάθος. Ήρθα βασικά με γραφείο. Ήρθα με γραφείο ευρέσεως εργασίας που σε στέλνουν σε ρεστοράν. Πήγα σε ένα ρεστοράν στη Λειψία που με έστειλε το γραφείο από εκεί. Έκατσα 8 ώρες μέσα στο ρεστοράν. Την επόμενη μέρα το πρωί φύγαμε τρέχοντας. Ήρθαμε εδώ στην Ιρεβέργη γιατί ήταν ο αδερφός του πατέρα μου εδώ, ο θείος μου. Μας φιλοξένησε για 3 ημέρες. Για 3 ημέρες είδαμε την πόλη και μετά έκατσα στο σπίτι του θείου μου επί 1 μήνα μέχρι που βρήκα το δικό μου σπίτι και ξεκίνησε όλο αυτό το ταξίδι. Αλλά δεν υπήρχε κάτι, ρε παιδί μου, να πούμε ότι ξέρεις, θα πάμε εκεί, γιατί η δοκιμή ήταν. Δεν υπήρχαν και social media να δεις υλικό πώς είναι. Ό,τι μαθαίναμε από όπως πίνουμε τώρα έναν καφέ, ναι. Έτσι. Δυστυχώς τότε η κατάσταση ήταν, έπρεπε να βρεις κάποιον που να έχει όρεξη να σου εξηγήσει τι πρέπει να κάνεις. Ήμουνα 10 μήνες εδώ, το έχω πει άπειρες φορές μέσα στα δικά μου τα social media, ήμουνα 10 μήνες εδώ και δεν έπαιρνα επίδομα τέκνων, τα λεγόμενα Kindergeld που λένε εδώ, γιατί δεν ήξερα ότι υπάρχουν. Δεν είχε κάτσει κάποιος να μου πει ότι ξέρεις, πάμε να κάνουμε, ρε παιδί μου, το επίδομα τέκνων. Τα ανακάλυψα μετά από 10 μήνες συζητώντας με έναν φίλο και μου λέει, ρε παιδί μου, μισθός είναι τόσος, παίρνεις το επίδομα παιδιών τόσο. Και του λέω, τι είναι αυτό. Και μετά από 10 μήνες, Μετά από 10 μήνες. Τα πήρα όλα αναδρομικά. Δεν χάθηκε σέντς. Το έχει αυτό το καλό. Σοβαρά μιλάς. Δηλαδή πήγες, έκανες την αίτηση και. Πήγα, έκανα την αίτηση, ήταν 125 ευρώ το παιδί τότε. Ήταν 250 για τα δύο που είχα, πήρα 2.500 ευρώ μαζεμένα. Απίστευτο. Τότε. Και δεν το ρίχνω, ρε παιδί μου. Πιθανόν τώρα κάποιος αν έρθει, δεν το ρωτάς αν έχει πάει να κάνει το επίδομα παιδιών, γιατί το θεωρείς δεδομένο. Υπάρχει και το ChatGPT, δηλαδή έχουν πληροφορίες. Τότε δεν υπήρχαν αυτές τις πληροφορίες και φαντάζομαι ότι με όσους συζητούσα το είχαν δεδομένο ότι εγώ παίρνω αυτά τα λεφτά.
Ενώ εγώ δεν τα έπαιρνα. Αλλά δεν σε τιμώρησαν, 10 μήνες, στα δώσανε, ναι. Όχι. Το πολύ... Όχι, από την ημέρα που δηλωθήκαν τα παιδιά ήταν. Και ακόμα και τώρα δηλαδή τα μικρά μου τα παιδιά παίρνουν κανονικά. Θέλω να μου πεις πώς σου φάνηκε όταν πάτησες το πόδι σου εδώ πέρα. Δηλαδή, πρώτη μέρα που κατέβηκες από το αεροπλάνο, σε ποιο αεροδρόμιο προσγειώθηκες? Κατέβηκα Βερολίνο. Πήραμε από το Βερολίνο το λεγόμενο Ίτσε, τα πολύ γρήγορα, την υπερταχεία. Πήγαμε στη Λειψία, από εκεί βγήκαμε σε ένα μικρό σταθμό, από εκεί μας παρέλαβε ένας Έλληνας εστιάτορας. Ήταν λίγο τραγελαφική η κατάσταση εκεί πέρα, γιατί βασικά περάσαμε με την πρώτη μέρα που κατεβήκαμε και στο Βερολίνο, η αγάπη μου η Κωνσταντίνα ξέχασε την τσάντα της μέσα στο λεωφορείο με τα διαβατήρια, τα χρήματά μας. Πρώτη μέρα, Πρώτη ώρα βασικά. Πρώτη ώρα. Βγήκαμε από το αεροδρόμιο, πήραμε ένα λεωφορείο για να πάμε στο σιδηροδρομικό σταθμό. Και κυνηγούσα ένα λεωφορείο μέσα στο Βερολίνο σε μια λεωφόρο να το προλάβω, ναι. Να ανοίξω την πόρτα, να προλάβω να πάρω. Βασικά γιατί είχαμε τα πάντα. Τα διαβατήρια, ναι. Τα πάντα. Είχαμε μόνο ρούχα. Ευτυχώς το πρόλαβα και το λήξαμε. Βασικά ξεκίνησε πολύ ανάποδα η όλη κατάσταση. Από την αρχή μέχρι και τους πρώτους μήνες φώναζε φύγε η Γερμανία. Ξένο περιβάλλον. Ξένο περιβάλλον, πολύ δύσκολες καταστάσεις. Εγώ στη Γερμανία πείνασα. Στη Γερμανία περάσαμε πίνες, στη Γερμανία πέρασα δύσκολα, στην Ελλάδα δεν τα είχα περάσει μέχρι το 2007. Ήταν η δοκιμή, τέλος πάντων είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο το οποίο προσπαθώ να τα αφήσω πίσω, όχι ότι, γιατί ήταν πολύ άσχημο, γιατί δεν είχα τις γνώσεις. Ναι. Και ίσως αυτό προσπαθώ να κάνω μέσα από τα κανάλια. Να δώσω σε κάποιους ανθρώπους γνώσεις. Αυτά που δεν είχες εσύ τότε. Αυτά που δεν είχα εγώ ρε παιδί μου, που είναι πολύ εύκολο πλέον. Μπορείς να πας να δεις με ένα κλικ να μάθεις τα πάντα. Βέβαια, άμα δεν γνωρίζεις τη γλώσσα και δεν ξέρεις που να ψάξεις, είναι πολύ δύσκολο να το βρεις. Ναι. Και απλώς προσπαθώ αυτό να κάνω. Αυτό προσπαθώ να περάσω μέσα από τα κανάλια. Προσπαθείς να δώσεις πληροφορίες που δεν είχες εσύ όταν ήρθες στη Γερμανία, ναι. Για να είναι πιο εύκολο και στον κόσμο. Ακριβώς. Τώρα σου πω μια ιστορία. Έτσι ξεκίνησα εγώ, ο Παρασκευάς. Έβλεπε η Κωνσταντίνα μου στο TikTok βιντεάκια και τέτοια. Είχα ένα λογαριασμό γιατί μου έστειλε να βλέπω βιντεάκια, φάνης και αυτά και τέτοια. Και ανέβασα ένα βίντεο το οποίο οδηγούσα, το είχα φτιάξει χρόνια πριν, γιατί το είχα φτιάξει για την Κωνσταντίνα, οδηγούσα, ήταν μια σχολή οδηγών μπροστά, έβγαινε στα χαντάκια, ξανά μπαινε και τέτοια και κορόιδευα. Τα ανέβασα, έπιασε πολλά views και μου έφερε τους 500 πρώτους followers. Στο Instagram? Στο TikTok. Από εκεί ξεκίνησα να ασχολούμαι λίγο πιο ενεργά και όταν φτάσαμε στους 1000 followers ανοίξαμε το πρώτο live. Μέσα από το φορτηγό να δείχνουμε δρόμο και να δει μουσικούλα και τέτοια. Είχαμε επί κανένα μήνα ήταν η Κωνσταντίνα και κανένα δυο φίλοι ακόμα μέσα που παρακολουθούσαν και κάναμε χαβαλέ. Και από εκεί εξελίχθηκε στο ότι πώς είναι η ζωή στη Γερμανία, πώς βρίσκεις δουλειά στη Γερμανία, πώς κάνεις τα Kindergeld που σου έλεγα πριν. Όλα αυτά και ανακάλυψα ότι ο κόσμος, παιδί μου, του λείπουν τα βασικά και τα απλά. Τα απλά αυτό. Και αρχίσαμε μέσα από τα lives να συζητάμε και έτσι έμασα 10.000 followers στο TikTok. Και έπιασε και εκτοξεύτηκε. Και μετά άνοιξε στο Instagram. Το Instagram ήρθε μετά από 1,5 χρόνο περίπου, δηλαδή 3 χρόνια ασχολούμαι με τα social, 1,5 χρόνο περίπου έχω το Instagram και απλώς ανεβάζω αυτά που κάνω στο TikTok. Κάνεις δηλαδή ουσιαστικά... Αυτά, τα βίντεο που είχα τα ανεβάζω στο Instagram. Κάνεις export τα βίντεο στο CapCut και μετά τα ανεβάζεις απλά το ίδιο υλικό στο Instagram. Ναι, ανεβαίνει το ίδιο υλικό και στο Instagram και στο Facebook και στο YouTube. Βέβαια στο YouTube έχω ακόμα ένα μεγάλο. Κάνω τεράστια βίντεο στο YouTube, είναι 8 μέχρι τώρα έχω φτιάξει. Τα οποία λέγεται η ώρα του φορτηγού, το οποίο οδηγάω, δείχνω δρόμο που οδηγάω και αναλόγως με τι ερωτήσεις μου κάνουν γίνεται η υπερανάλυση. Ουσιαστικά δείχνεις το δρόμο και την... Και εμένα που οδηγάω είναι ταυτόχρονα. Και το πρόσωπό σου, ναι. Και γίνεται υπερανάλυση. Τι θέλει, ας πούμε, κάποιος, πώς θα γίνει το πρώτο βήμα της μετανάστευσης, αν θέλει να κάνει τη μετανάστευση, πώς θα βρει δουλειά, πώς θα εξελιχθεί στη Γερμανία. Γιατί εδώ είναι ένα μεγάλο λάθος που κάνουν οι Έλληνες μετανάστες. Έρχονται, πιάνουν δουλειά και μένουν στάσιμοι. Ναι, δεν αποβάλλουν ποτέ την ελληνική νοοτροπία από πάνω τους. Έρχονται και βρίσκουν, ρε παιδί μου, μια δουλειά και μένουν εκεί και σου λέει θα μείνω εδώ. Το έχω στο κεφάλι μου ότι μη με διώξει το αφεντικό και πού θα πάω. Ψάχνουν από παντού. Είσαι επαγγελματίας οδηγός, ας πούμε, άμα κουνήσεις το δίπλωμά σου στον αέρα, θα σαρπάξει οποιοδήποτε περνάει. Και χωρίς γλώσσα. Χωρίς γλώσσα. Δηλαδή, η γλώσσα έρχεται πολύ μετά. Και
κάθεσαι και μένεις σε κάποιον κολλημένο ο οποίος αποδεδειγμένα σε εκμεταλλεύεται. Για ποιο λόγο? Δεν είναι ότι έμεινες από δουλειά και τελείωσες. Ναι. Και εκτός από αυτό υπάρχει και το κράτος από πίσω. Αν έχεις 1-2 χρόνια σε μια εργασία, δικαιούσε 6 μήνες, 1 χρόνο ταμείο ανεργίας συν βοήθεια για να αλλάξεις επάγγελμα, να ανεβείς, να αλλάξεις κατηγορία. Μετά το προπετσάι, το γνωστό 6 μήνες. Ναι, όταν περάσεις 6 μήνες. Στους 6 μήνες νομίζω δικαιούσε 3 μήνες ταμείο ανεργίας. Και στον 1 χρόνο 6 μήνες. Ή 1 χρόνο τώρα. Υπάρχει στήριξη. Οι μήνες, φυσικά, κάποιους μήνες που είναι να κάνεις τη μεταβίβαση, υπάρχει στήριξη και μπορείς να βγάλεις εξέλιξη. Άμα είναι να πας σχολείο ή να κάνεις... Άμα είναι στα ίσες στα ίδια, γιατί φεύγεις, παιδί μου, από την Ελλάδα? Κάτσε στην Ελλάδα. Ναι, δεν Ποιος ο λόγος? Άμα να έρθεις και να πεις ακριβώς τα ίδια, κάτσε εκεί που είσαι. Ή να έρθεις εδώ και κάθε μέρα, δηλαδή να είσαι αυτό που λένε. Θα το πάρουμε, θα το συζητήσουμε αργότερα αυτό, το δουλειά σπίτι, δουλειά σπίτι. Ναι. Κάποιοι δηλαδή έρχονται αυτό με την νοοτροπία την ελληνική, εδώ επειδή είναι τελείως διαφορετικά ξενερώνουν και ουσιαστικά πηγαίνουν δουλειά, επιστρέφουν σπίτι και δεν κάνουν τίποτα άλλο. Και λένε ότι δεν είναι, ας πούμε, εδώ πέρα για μένα. Και... Υπάρχει εξήγηση γι' αυτό. Είπες για φορτηγά. Θες να μας πεις λίγο τι δουλειά κάνεις, με τι ασχολείσαι? Ναι, τα πήραμε όλες βάρνα από την αρχή. Νομίζω οι περισσότεροι που βλέπουν το βίντεο γνωρίζουν με τι ασχολείσαι, δηλαδή... Σχετικό δεν μπορούν να το καταλάβουν όλοι πολύ, αλλά ναι, το δείχνω πολύ στα social. Είμαι οδηγός φορτηγού καταρχήν, αλλά είμαι και χειριστής γερανού και χειρίζομαι γερανό, πηγαίνω και στείνω σε εργοτάξια τα γραφεία τους με κοντέινερ, τουαλέτες, αποθήκες, ό,τι χρειάζονται. Αλλά όλο αυτό περιλαμβάνει όταν θα πάμε και θα είναι ένα τεράστιο κτίριο, χρειάζεται, ας πούμε, η κάθε ομάδα που θα μπει μέσα ένα κοντέινερ. Υδραυλικοί, ηλεκτρολόγοι, τα πάντα έχουν τα δικά τους κοντέινερ αναλόγως στον κόσμο που είναι ανά 3-4 άτομα. Έχει το κοντέινερ τους που τρώει. Έχει κόσμο που έρχονται από Πολωνία, ας πούμε, πολύ συχνά οι μπετατζίδες οι οποίοι κοιμούνται μέσα. Οπότε πηγαίνουμε και φτιάχνουμε σε ένα εργοτάξιο μπορεί να στηθούν 100 κοντέινερ, 200 κοντέινερ, 300 κοντέινερ. Όλα αυτά πρέπει να στηθούν το ένα δίπλα στο άλλο. Να έχουν σκάλες, μπαλκόνια, να έχουν θέρμανση, air condition, κλιματισμό, τα πάντα. Όλα αυτά είναι με ομάδες, τις οποίες συνήθως διαχειρίζομαι εγώ, που είναι από κάτω, ρε παιδί μου. Πάμε εκεί, είναι αυτοί που φτιάχνουν το μοντάζ. Εγώ δουλεύω το γερανό, αλλά επειδή εγώ δουλεύω το γερανό το μηχάνημα, είμαι κάτι σαν υπεύθυνος σε αυτό. Ξέρεις να χειρίζεσαι δηλαδή και γερανό, εκτός από το 1988 δουλεύω γερανό, για να καταλάβεις. Φοβερό. Στην Ελλάδα δουλεύω. Μαζί με τον πατέρα μου, από 10 χρονών. Ναι. Από 10 χρονών. Και έχεις δικιά σου εταιρεία? Όχι, Είσαι οδηγός. Απλά... Να σου πω την αλήθεια, όταν ήρθα με αυτόν τον σκοπό. Ή να κάνω εταιρεία και να γίνω πολύ πλούσιος, ή να μαζέψω πολλά λεφτά και να γυρίσω πίσω στην Ελλάδα. Όλο αυτό στην πορεία ανακάλυψα ότι σου τρώει απλώς τη ζωή. Το να ανοίξεις εταιρεία. Το να προσπαθείς να γίνεις πλούσιος, το να προσπαθείς να πιάσεις κάτι το οποίο μπορεί να μην έρθει, το να σε φάει όλο αυτό εδώ, είτε να προσπαθείς να κάνεις κομπόδεμα στην άκρη και να γυρίσεις πίσω. Είναι αυτό που καταλήγουμε στο σπίτι, δουλειά, δουλειά, σπίτι. Το σκεπτικό δηλαδή, αυτό το να έχεις τα πολλά, χάνεις και... Το είχα μέχρι τα 35, μέχρι πριν μια δεκαετία και λίγο παραπάνω, και ανακάλυψα ότι ούτως ή άλλως δεν πρόκειται να γυρίσω πίσω, γιατί δυστυχώς η πατρίδα μας πάει από το κακό στο χειρότερο. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα. Και άντε για μένα μπορεί να μην είναι, αλλά για να πάω τα παιδιά μου σε αυτή εδώ την κατάσταση να κάνουν να δουλεύουν σε ζώνη, δεν υπάρχει περίπτωση. Εδώ ο μεγάλος μου γιος και η κόρη μου που δουλεύουν με 2.500 ευρώ μισθό σε πενθήμερα 8 ώρα ή 7 ώρα και τέτοια. Οπότε στην Ελλάδα δεν υπάρχει περίπτωση να τους γυρίσω πίσω. Εύχομαι κάποια στιγμή να αλλάξει, να φτιάξει, και ίσως τα εγγόνια μου, τα δυσέγγονά μου να το καταφέρουν. Αλλά νομίζω όλοι το εύχονται αυτό. Πατρίδα μας είναι. Την πονάμε μέχρι εκεί που δεν πάει. Γιατί βλέπω πολλά σχόλια που νομίζουν ότι όσοι είναι έξω έχουν ξεγράψει τελείως το τι γίνεται πίσω στη χώρα, που δεν ισχύει. Δηλαδή νομίζω όλοι έχουν το γιατί. Αυτοί είναι άνθρωποι που πιθανόν δεν έχουν φύγει ακόμα από το παιδικό τους δωμάτιο. Δεν έχουν βγει από τον κύκλο τους. Όχι, δεν έχουν δει τίποτα παρά έξω. Το να είσαι στο εξωτερικό με όσους Έλληνες, εδώ που είμαστε στο ελληνικό καφέ, με όσους και να μιλήσουμε, για την Ελλάδα μιλάμε. Δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Αλλά νομίζω πρέπει να βγάλεις τη διαφορά στο κεφάλι σου τι σημαίνει Ελλάδα, πατρίδα και τι είναι κράτος. Αυτά τα δύο να τα... Τα εργασιακές συνθήκες, υγεία, παιδεία κτλ. Δεν στα δίνει η πατρίδα. Το κράτος τα δίνει. Ισχύει. Η κάθε κυβέρνηση τα δίνει. Άσχετα τώρα με ποιος είναι πριν και τι. Αυτό γίνεται επί δεκαετίες. Και δυστυχώς, άμα πρέπει να κάτσουμε να το δούμε ακόμα πιο τέτοιο, αυτοί που στηρίζουν αυτό το κράτος, το ψηφίζουν, το κρατάνε, οποιαδήποτε κυβέρνηση, μην μπαίνουμε σε αυτό μόνο, είναι και αυτοί συνένοχοι. Είναι οι λεγόμενοι βολεμένοι που λέμε,
Βολεμένοι νομίζουν ότι είναι. Δηλαδή, έχουμε φτάσει σημείο στην Ελλάδα να έχεις απλά έναν βασικό μισθό και να είσαι βολεμένος, ας πούμε. Να νομίζω ότι. Ναι. Όταν υπάρχει ρουσφέτη για να πας να μπεις σε ένα σούπερ μάρκετ, να δουλέψεις υπάλληλος σε ένα σούπερ μάρκετ, πρέπει να έχεις γνωστό βουλευτή. Που παίρνεις βασικό μισθό, έτσι. Δεν παίρνεις κάποιο. Μιλάω με κόσμο ο οποίος μου λέει: ναι, είμαι με βίσμα με βουλευτή μέσα σε εργασία, γιατί απλώς κάθε πρώτη του μηνός είναι στο τραπεζικό σου λογαριασμό τα λεφτά. Γιατί απλώς πληρώνουν. Όχι ότι πληρώνουν κάτι καλά, μιλάμε για τα 750. Απλώς πληρώνουν. Ναι, δηλαδή απλώς πληρώνουν. δεν σε κάνουν κάτι έξτρα. Απλά σου δίνουν. Τίποτα. Απλώς έχουν σταθερό ότι πρώτη του μήνα θα είναι τα λεφτά τους μέσα. Ναι, νομίζω ατομικά ο καθένας όποιος το κάνει αυτό είναι το πρόβλημα της χώρας. Δηλαδή, αν πάρεις ατομικά όλους αυτούς που το κάνουν αυτό, αυτό μας έχει φέρει σε Είπες πριν για το ChatGPT και για το Google και για την έρευνα και για αυτά. Είναι πολύ απλό πλέον να βρεις ότι πριν 30 χρόνια ήταν το 80% του λαού καλά, μετά έπεσε στο 70%, στο 60%, στο 50% και έχουμε φτάσει πλέον να περνάει καλά ένα 10%. Ναι, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό. Ότι και αυτό το 10% κάποια στιγμή θα γίνει το 5%. Και μετά θα σβήσει η χώρα που λέμε. Μετά θα βυθιστούμε και ίσως ξαναρχίσει από την αρχή. Όπως έγινε ακριβώς και μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πατώσαμε, την ανεβάσαμε και ξαναπέφτουμε. Σκεφτόμουν χθες, παιδί μου, γιατί είναι η πρώτη φορά που το κάνω κι εγώ αυτό, πώς να πω, τι να κάνω, τι να ράνω. Και το ίδιο έχω κάνει και με τις συνεντεύξεις στις τηλεοράσεις και σε τέτοια. Σκέφτομαι κάθε φορά πώς να τα πω, ξέρεις, να μην πεις κάτι λάθος. Λάθος. Βασικά δεν υπάρχει λάθος. Ξέρεις γιατί? Και καλά να μην είναι political correct, δηλαδή να μην παρεξηγηθεί. Ναι, και ακριβώς να μην παρεξηγηθεί. Αλλά δεν υπάρχει κάτι λάθος, γιατί όταν κάτι είναι αληθινό, όταν κάτι το πιστεύεις, το βλέπεις και το κάνεις, δεν υπάρχει λάθος. Όχι, ναι, ισχύει. Δεν βγαίνει. Άμα δεν έχεις κάτι να καλύψεις, να είναι ψεύτικο, δηλαδή να παρουσιάσεις κάτι ψεύτικο, δεν υπάρχει λάθος. Σε κάποιους θα αρέσει, σε κάποιους δεν θα αρέσει. Τα hate comments που λέγαμε πριν και τέτοια, τι γράφουν από κάτω και αυτά. Ναι, έχει πολλούς που τους πονάει η αλήθεια. Θέλοντας και μη. Έχει πολλούς που ήρθαν και επειδή δεν κατάφεραν να περάσουν καλά εδώ, να μπουν καλά, να προσαρμοστούν στη ζωή. Ή δεν θέλανε να. Δεν τους ταιριάζει, δεν είναι για όλους. Δεν είναι για όλους. Το εξωτερικό είναι πολύ δύσκολο. Πρέπει να το θες να το κάνεις και πρέπει να ταυτιστείς με κάποια πράγματα τα οποία είναι τελείως διαφορετικά από την Ελλάδα. Και να έχεις και όρεξη να βελτιωθείς αυτό που είπες. Σου είπα ότι εχθές έβλεπα το βιντεάκι που έκανες με τη συνέντευξη στο Μαρόκο. Και έλεγες, παιδί μου, ότι δεν μ' αρέσει που είναι πολύ. Θα σε κρίνει ο γείτονας που είναι όλα τέτοια. Τέλεια. Αν 1% παρεκκλίνει από εκείνο, θα χαθεί η ισορροπία. Και αυτό κάναμε στην Ελλάδα. Ο νόμος ή λειτουργεί για τους πάντες ή για κανέναν. Δεν είναι τέλειο. Δεν είναι τέλειο. Έχει τα ελαττώματά του, έχει τις τρύπες του, έχει τα τέτοια. Αλλά δεν μπορείς να κατακρίνεις κάποιον που θα σου πει ότι απαγορεύεται να παρκάρεις εδώ. Γιατί άμα το βάλεις σε μάκρος και το σκεφτείς, αυτός που θα παρκάρει παράνομα εδώ θα χάσει, τον άλλον και θα χάσει τη θέση του πίσω, που μπορεί να είναι ο ξάδερφός σου, ο γιος σου, ο μπαμπάς σου, και θα καθυστερήσει και θα χάσει τη δουλειά του. Γιατί εσύ ήσουν μάγκας και διπλοπάρκαρες, τον ενόχλησες, τον καθυστέρησες. Όχι, καταλαβαίνω τι λες, ναι. Είναι η αλυσίδα. Άργησα να το καταλάβω. Ήρθα καθαρά Ελληναράς. Το σου μιλάω Ελληναράς, ήρθα από την Ελλάδα. Νομίζω όλοι έρχονται φορτηγατζής, δούλευα, έκανα, πήρα εδώ το φορτηγό και έβλεπα, ρε παιδί μου, τις διαδικασίες και έλεγα, γιατί ρε παιδί μου τόσο τυπικότητα, ναι, γιατί να το κάνεις, όλα άρτια, ρε γιατί να είναι όλα, αφού ξέρεις πώς λέμε στην Ελλάδα, με ένα σύρμα διορθώνονται όλα, ρε παιδί μου, γιατί να είναι όλα, πρέπει να είναι χυμαριό. Με τα χρόνια κατάλαβα ότι εδώ γι' αυτό παράγουν πιο πολύ, γι' αυτό δουλεύουν πιο γρήγορα και γι' αυτό δουλεύουν και πιο ξεκούραστα. Και γι' αυτό δεν είναι τυχαίο που είναι η οικονομία τους πολύ ανώτερη. Αυτό έρχεται μετά στην εξέλιξη. Αλλά εγώ όταν δουλεύω πενθήμερο, οχτάωρο και κάθε Παρασκευή συνήθως είμαι στο εξάωρο και επειδή τους το λέω, μου την πέφτουν γι' αυτό. Το έχω δει αυτό, ναι. Πώς το καταφέρει. Έτσι είναι. Αυτό είναι. Αυτό υπάρχει. Όταν με παίρνει εμένα ο ιδιοκτήτης της εταιρείας και με δίνει συγχαρητήρια για την παραγωγή που βγάζω, για αυτό που κάνω, μου κάνει αύξηση. Γιατί να δουλέψω παραπάνω. Είναι γερμανική εταιρεία, Γερμανική. Καθαρή εταιρεία γερμανική, είναι 30 τόσα χρόνια με 20 φεύγα φορτηγά και ο κάθε υπάλληλος που είναι μέσα, εγώ είμαι 11 χρόνια, άλλος είναι 25 χρόνια, έχουμε υπάλληλο 33 χρόνια από την πρώτη μέρα που ξεκίνησε. Όπως έρχεται δεν φεύγει, γιατί υπάρχει αυτή εδώ η σταθερότητα. Ο άνθρωπος δεν κυνηγάει να γίνει πλούσιος σε ένα χρόνο, έχει σταθερά. Και έχει φτάσει σε ένα σημείο και λέει ότι, ξέρεις, δεν θέλω άλλα αυτοκίνητα, δεν θέλω άλλα φορτηγά, γιατί ή θα πρέπει να χαλάσει
με τους εργαζόμενους όλο αυτό που υπάρχει. Την ισορροπία. Την ισορροπία, να μην χαλάσει την ισορροπία. Πολύ σωστά. Να πούμε βέβαια ότι δεν είναι όλες οι εταιρείες έτσι. Όχι. Δηλαδή υπάρχουν και ελληνικές εταιρείες εδώ που δουλεύουν με την κουλτούρα της Ελλάδας. Θα σε sorry που σε κόβω, μην το βάλεις στην ελληνική. Υπάρχουν απατεώνες, υπάρχουν τα πάντα, οποιαδήποτε ράτσα και να είναι. Αλβανοί, Τούρκοι, Έλληνες, Γερμανοί, τα πάντα. Το θέμα είναι το πώς το δέχεσαι εσύ. Απλά ακούγεται ότι ρε παιδί μου, αν πας στο εξωτερικό, μην πας σε Έλληνα. Εγώ αυτό τουλάχιστον. Αυτό που σου είπα πριν, η ελληνική νοοτροπία πρέπει να αφήσουμε στην Ελλάδα. Όταν θα έρθεις εδώ, θα πας σε Έλληνα, έτσι σε Γερμανό να δουλέψεις, ο άλλος θα προσπαθήσει να εκμεταλλευτεί και να βγάλει περισσότερα λεφτά για εκείνον. Το θέμα είναι να το δεχτείς. Εμένα δεν υπάρχει περίπτωση να με πάρει ο ιδιοκτήτης της εταιρείας και να μου πει ότι ξέρεις, θα δουλέψουμε 2 ώρες παραπάνω σήμερα και δεν θα τις πληρωθείς για το καλό της εταιρείας. Δεν υπάρχει τι. Θα του πάω τα κλειδιά στο σπίτι και θα του πω πάρ' το και τραβά δούλεψε. Να με πάρει να μου πει ότι ξέρεις, κάναμε λάθος. Σε παρακαλώ, μπορεί να το κάνουμε εκείνο, θα πάρει 2 ώρες παραπάνω, ρε παιδί μου, και μετά θα τα βρούμε μεταξύ μας. Και εγώ θα το κάνω και δεν θα το πληρωθώ. Κατανοητό. Είναι γιατί το κάνω εγώ. Και για τους δύο. Είναι γιατί ξέρω τη συνέχεια, ξέρω τι γίνεται πριν και μετά. Όλοι αυτοί που έρχονται και την πατάνε, το δέχονται και την πατάνε. Ξέρεις γιατί μπαίνουν με την ελληνική νοοτροπία ότι θα μπω, θα πάρω τα μισά μαύρα, θα δουλέψω τα μισά άσπρα, θα πάρω κανένα επίδομα, θα πάρω κανένα τέτοιο και θα σηκωθώ να φύγω. Και θα ανεβώ πιο γρήγορα. Και όταν την πατάνε, βρίσκονται στο σιδηροδρομικό σταθμό να κοιμούνται σε παγκάκια, άφραγοι και δεν έχουν και κανένα χαρτί στα χέρια τους για να πάνε να κάνουν μια καταγγελία να πάρουν τα λεφτά τους. Ναι, γιατί αν δουλεύεις μαύρα. Αυτό προσπαθώ να περάσω μέσα από τα social, ότι είναι μια τεράστια χώρα με 85 εκατομμύρια κατοίκους. Έχει δεν ξέρω εγώ πόσα εκατομμύρια Βαλκάνοι. Οι Βαλκάνοι που ήρθαν από εδώ και γίνανε επιχειρηματίες είναι Βαλκάνοι, παιδιά. Δεν αφήσαν την απατεωνιά στα Βαλκάνια. Τη φέραν προς τα εδώ. Τη φέραν εδώ, αυτό χωρίς να θέλουν να προσβάλλω κανέναν. Αλλά... Όχι, αυτό έτσι είναι η κουλτούρα μας. Τι να κάνουμε. Δεν αλλάζει το DNA μας, ούτε η κουλτούρα μας όταν φεύγουμε από μια χώρα. Τη συνεχίζουμε. Την φέρνεις εδώ. Εδώ μπορείς να ζήσεις όμορφα, να περάσεις όμορφα, αρκεί να το θες. Και αρκεί να ακολουθάς, παιδί μου, ναι, είναι ένα καλό, είναι ο νόμος. Γιατί να είσαι παράνομος? Τι είσαι, ναρκωτικά πουλάς, είσαι εγκληματίας, γιατί να είσαι παράνομος? Έρχεσαι να εργαστείς. Εργάζω σύμφωνα με τους νόμους, υπάρχουν εκατομμύρια άνθρωποι που το κάνουν και ζουν όμορφα. Και μπορεί να ανέβεις σε σκαλοπάτια. Αυτό νομίζω το κάνουν επειδή έρχονται με το σκεπτικό το ότι κάποτε θα φύγουν, ας πούμε στα 5 χρόνια, και σου λέει ότι αρπάξω, ας πούμε, δεν τους νοιάζει μακροπρόθεσμα. Αν σε νοιάζει μακροπρόθεσμα, νομίζω δεν μπορείς να δουλέψεις έτσι. Και τα 5 χρόνια είναι πολύ μεγάλη η απόσταση και δεν υπάρχει περίπτωση να τη βγάλεις. Υπάρχουν ειδικά με τα ελληνικά ρεστοράν που γίνεται ένας μεγάλος πανικός, που ακούγονται συνέχεια. Υπάρχουν, άμα ψαχτείτε στο ίντερνετ θα βρείτε ότι υπάρχουν ελληνικά ρεστοράν που έχουν φάει 600.000 ευρώ πρόστιμο, 1,2 εκατομμύρια ευρώ πρόστιμο, γιατί κάνανε αυτά τα πράγματα. Και δεν είναι ότι θα τη φάει μόνο το ρεστοράν. Και αυτοί που εργάζονται μέσα δεν είναι πρόβλημα. Βέβαια, είσαι συνένοχος. Ναι. Δεν είναι ότι ήρθες ένα μήνα, την πάτησες και μετά πήγες και είπες παιδιά, εμένα με κορόιδεψε αυτός. Εκεί θα έχεις και τη βοήθεια του κράτους, θα σου βρούνε δουλειά, θα σε βρούνε σπίτι. Το έχουμε κάνει σε οικογένειες στο Μόναχο που είχε πρόβλημα. Όχι εγώ, ένας άλλος φίλος μέσα από τα social, τους βρήκανε δουλειά, τους τερκτοποιήσανε γιατί έγινε αυτό το πράγμα. Τους έφερε, τους εκμεταλλεύτηκε και ήθελε να τους πετάξει στον δρόμο. Και μέσα από τα social μπορέσαμε και βρήκαμε άκρη και τους βοηθήσανε, ρε παιδί μου. Εγώ δεν συμμετείχα πολύ, το έκανε άλλος. Απλώς το ξέρω γιατί είναι φίλος με αυτός που το έκανε. Όλο αυτό για να το γλιτώσεις να το κάνεις πρέπει να διώξεις την ελληνική νοοτροπία από πάνω σου που σου λέω και να δουλέψεις νόμιμα. Είμαι 1000% σίγουρος ότι θα κερδίσεις. Τους πειράζει πολύ, νομίζω, τους Έλληνες η φορολογία η τεράστια που νομίζουμε ότι έχει εδώ, αλλά έχει ίδια με την Ελλάδα περίπου. Είναι πιο χαμηλή. Είναι 33%, δεν γνωρίζω είναι τώρα. Είναι πιο χαμηλή δυστυχώς, ειδικά στους χαμηλόμισθους. Αν βάλεις στο ChatGPT και αναλογιστείς το να παίρνεις 1.000 ευρώ εδώ με 1.000 ευρώ στην Ελλάδα, αν είσαι ανήπαντρος στην Ελλάδα, έχεις λιγότερη φορολογία. Αν έχεις παιδιά, ξέχασέ το. Ναι, εγώ τώρα μιλάω για μένα που είναι. Ναι. Εδώ τουλάχιστον έχω τη χειρότερη φορολογία γιατί είμαι ανήπαντρος. Είσαι στην ένα. Στην ένα, ναι. Και σου παίρνουν τα περισσότερα. Ναι. Αν το αντιστοιχείς στην Ελλάδα σαν ανήπαντρος, ίσως βγάζεις περισσότερα φορολογικά. Βέβαια, άμα το δεις μακροπρόθεσμα και το τι γιατρούς, παιδείες και τέτοια κτλ. Ναι, είσαι ακόμα χαμηλότερα. Γι' αυτό μετά έρχεται η οικογένεια. Όταν έχεις παιδιά, η φορολογία είναι καλύτερη εδώ παρά στην Ελλάδα. Ναι. Σκέψου, ας πούμε, αυτό που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός, ότι πρέπει να είσαι 25 χρονών, πολύτεκνος, σε χωριό και να βγάζεις μέχρι 25.000 για να είσαι αφορολόγητος.
Υπάρχει περίπτωση να έχεις 4 παιδιά και να μπορείς να τα συντηρήσεις με 25.000 ευρώ εισόδημα? Καλά, ναι, όχι. Αν μπορεί κάποιος να το κάνει, να μου το πει, γιατί 4 παιδιά έχω παιδιά και δεν γίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση. Εκτός άμα τα έχεις στη δουλειά, ρε παιδί μου, και τα παιδιά και δεν τα δηλώνεις. Πώς μπορεί ο Έλληνας και ζει με αυτούς τους μισθούς? Εγώ το έχω Δεν ζει με κάνει αυτούς πολλές τους φορές και δεν βγαίνει. Δεν ζει. Ζει με μαύρα. Αυτή είναι η δηλωμένη μισθή. Και άμα ακούσεις όλοι αυτοί που σου λένε γύρνα στην Ελλάδα θα τα καταφέρεις και βγάζουμε 1.300-1.500 ευρώ, άμα το ψάξεις, αν ανοιχτούνε, τα μισά είναι αδήλωτα. Οπότε Τα μισά είναι, ναι, νόμιμα δεν γίνεται. νόμιμα, γιατί ξέρεις πολλούς, πρώτον η στατιστική λέει ότι το πάνω από το 50% παίρνει κάτω από 1.000 ευρώ. Είναι τα νόμιμα. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Πάνω από το 50% παίρνει κάτω από 1.000 ευρώ, που είναι τα νόμιμα. Θα κάνεις 2 δουλειές. Σταματάς να έχεις οικογένεια. Γιατί άμα δουλεύεις 13, 15, 16 ώρες, πότε θα δεις τη γυναίκα σου, πότε θα δεις τα παιδιά σου και μιλάμε για. Όχι, όντως δουλεύεις και κοιμάσαι και δεν έχεις ζωή που λένε. Πρέπει να ξεκουραστείς κιόλας. Πρέπει να έχεις προσωπική ζωή, πρέπει να έχεις προσωπικό χώρο, πρέπει να έχεις χώρο για την οικογένεια. Όταν είσαι 15-16 ώρες στη δουλειά, κάτσε κοιμήσου και στη δουλειά, μπας και πάρεις καμιά υπερορία παραπάνω. Ρε παιδί. Δηλαδή είναι. Γι' αυτό κόψαν την οικογένεια. Δεν υπάρχει. Γι' αυτό υπάρχει υπογεννητικότητα, γι' αυτό σταμάτησε και όλο. Πώς να το θέσω τώρα. Σταμάτησε το κίνητρο. Έχεις κάποιο κίνητρο στην Ελλάδα για να κάνεις οικογένεια? Μόλις συζητήσαμε τα φορολογικά, ναι, τα οποία δεν σε συμφέρει. Εγώ τουλάχιστον σαν Δημήτρης, γιατί είμαι και 22, δεν έχω προλάβει να δουλέψω πολύ στην Ελλάδα. Δηλαδή δούλεψα μετά το σχολείο, ας πούμε, σε ένα εργοστάσιο και έπαιρνα, θυμάμαι, 6 ευρώ μεικτά και καθαρά έπαιρνα 4 ευρώ την ώρα. Και εννοείται έμενα με τους γονείς μου και εκεί την είχα ακούσει και δεν σκεφτόμουν σε καμία περίπτωση οικογένεια. Σκεφτόμουν αρχικά πώς θα επιβιώσω εγώ, να μείνω μόνος μου λίγο ανθρώπινα. Sorry τώρα, αλλά με 200 ώρες που θα έπαιρνες 800 ευρώ το μήνα, ούτε γκόμενα δεν μπορείς να βγάλεις, όχι να κάνεις οικογένεια. Και βραδινές βάρδιες, έτσι. Δηλαδή είχα, ας πούμε, η βραδινή ήταν 9 το βράδυ με 7 το πρωί. Έχει επιπλέον. Και μας δίναν 5 ευρώ επιπλέον, καθαρά. Δηλαδή εγώ έχανα όλο μου. Ναι. Έχανα όλη μου την ημέρα, το βράδυ μου βασικά, που ουσιαστικά είναι βαρέα ανθυγιεινό αυτό, δεν είναι υγιές. Έχεις κάνει την αντιστοιχεία εδώ να δεις πόσο βγαίνει? Εδώ η αλήθεια είναι δεν ξέρω τα βραδινά τι παίρνουν. Είναι συν 25% του μισθού από αυτό που πληρώνεσαι. Δηλαδή αν παίρνεις 13 ευρώ την ώρα, συν 25 ευρώ είναι το βραδινό. Σαν και υπερορία νομίζω είναι έτσι. Ναι, και υπερορία. Απλώς οι υπερορίες συνήθως δεν συμφέρει να τις πληρώνεσαι, γιατί κρατάει πάρα πολύ το κράτος, κρατάει το 50% η εφορία και τις υπερορίες δεν συμφέρει να τις πληρώνεσαι, οπότε τις παίρνεις άδεια. Αλλά στα βραδινά δεν ισχύει αυτό. Ισχύει και. Οι υπερορίες κρατάει το κράτος πάρα πολύ φορολογία. Συν 25% όμως είναι λίγο. Δηλαδή είναι πάρα πολύ. Και αν δουλεύεις, ας πούμε, σε αργία, είναι συν. Αν δουλεύεις Σάββατο νομίζω είναι 50, αν δουλεύεις στην Κυριακή είναι συν 75 και αν είναι αργία είναι 100%. 100%. Ναι, αν είναι αργία. Δούλευα υπερορίες στην προηγούμενη εταιρεία μου και ήταν έτσι συν 25%. Εντάξει, όχι βράδυ, αλλά όντως είχε πάρα πολλές κρατήσεις. Ναι, έχει. Τι πάθανε μόνο. Κλείσανε εδώ. Να μην το παίξουμε και λίγο. Έλληνας είναι αυτός που κορνάρει. Λες. Έρχεται να πει καφέ στον Γρηγόρη. Μάλλον σάλταρε, δεν βρίσκει πάρκινγκ. Βλέπεις τώρα, ακούμε κόρνες και λες τι γίνεται, ναι. Στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, θα το έχεις μόνιμο. Ναι, όχι. Όταν είσαι με τα χρόνια εδώ είναι που αλλάζεις πάρα πολύ. Τώρα είμαστε και δύο κόσμοι. Δηλαδή, εσύ έχεις παιδιά, έχεις την οικογένειά σου εδώ, είσαι και παραπάνω χρόνια εννοείται. Και εγώ εντάξει είμαι φρέσκος, είμαι ένα χρόνο και 8 μήνες, 10 μήνες κάπου εκεί. Γιατί βγάζουν κακία οι Έλληνες όταν τους λες αυτά που τους λες, δηλαδή την αλήθεια ουσιαστικά, γιατί δεν λες ψέματα, εννοείται αυτά που λέει στα βίντεο ισχύει και είναι και νόμιμα. Γιατί πιστεύεις δεν τα πιστεύουν και βγάζουν κακία? Ντάνκι. Λοιπόν, δεν βγάζει πιο πολλά από σένα. Ναι, είναι και αφορολόγητο αυτά. Είναι κράτος πρόνοιας. Είναι κράτος πρόνοιας. Πάνω σε αυτό. Ναι. Το χειμώνα, όταν έχει πολύ κρύο και χιόνι, έχεις κανένα να κοιμάται έξω? Δεν ξέρω, τι κάνει. Είναι σε σπίτια. Κάθεται, το στηρίζει το κράτος. Φυσικά. Ο κάθε άνθρωπος έχει στήριξη. Εκτός αν δεν έχει χαρτιά. Αν είσαι παράνομος τελείως εδώ και δεν έχεις χαρτιά και δεν μπορούν να σε βρουν πουθενά, τότε δεν μπορούν να σε στηρίξουν κιόλας. Αν είσαι νόμιμος εδώ και δηλωμένος, υπάρχει δωμάτια, σπίτια, πανσιόν που κοιμάσαι. Όταν έχει κρύο, έχει μείον 10 έξω, δεν θα δεις κανέναν έξω να κοιμάται. Και αν θα δεις, πάνε και τους μαζεύουν και τους παίρνουν, τους πάνε όπου μπορούν για να βολευτούν.
Οι περισσότεροι που μένουν έξω τα καλοκαίρια είναι γιατί είναι ναρκωμανείς, είναι γιατί. Έχουν κάποιο θέμα. Είναι πρωτοβουλία τους. Είναι δικό τους θέμα. Έχουν σπίτια, έχουν επιδόματα, έχουν τα πάντα. Παίρνουν λεφτά κανονικά. Θέλουν και ζουν έξω. Αυτό δεν το ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Θα το δεις με τα χρόνια, αν μείνεις χρόνια. Αλλά το ότι βγάζει πιο πολλά αυτός από εμάς είναι λίγο. Είναι λίγο. Το λιγότερο που παίρνει είναι κάνα χιλιάρικο το μήνα. Καθαρά. Για να φάει. Χώρια τα ενίκια, χώρια τα σπίτια, χώρια που μένει, χώρια τα λοιπά. Ναι. Παρένθεση τώρα όλο αυτό. Τι? 700 ευρώ ήταν το σοτσιάλ παλιά. Πλέον είναι 1000 και. Λοιπόν, αυτό γιατί πιστεύεις βγάζουν. Δεν μπορεί να πιστέψει ο Έλληνας αυτά που γίνονται λίγα χιλιόμετρα πιο πάνω, στη Γερμανία δηλαδή. Πολλοί δεν τα πιστεύουν είτε γιατί δεν τα έχουν δει και ακούνε κόσμο που γυρνάει πίσω και τους λέει όχι δεν είναι έτσι γιατί ήρθε κάποιος και δεν τα κατάφερε. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι δεν τους βόλεψε, ρε παιδί μου, δεν τους άρεσε το κλίμα, δεν τους τέριαξε, δεν είναι για όλους. Πολλοί δεν το πιστεύουν γι' αυτό, γιατί σου λέει πήγε ο δικός μου ξάδερφος επάνω και δεν το κατάφερε, δεν το έκανε. Και πολλοί είναι απλώς γιατί πιστεύουν ότι προσπαθώ να κάνω επίδειξη τη ζωή μου, ότι περνάω τέλεια. Πολλοί δεν καταλαβαίνουν καν, δεν μπαίνουν καν στο τέτοιο να ψάξουν τι ακριβώς τους λέω. Τι ακριβώς εννοείς. Και το έχω πει σε μερικά σημεία ότι αν κάποιος φύγει και δει, ας πούμε, ότι είμαστε τώρα εδώ, πίνουμε ένα καφέ, έχουμε μια τυρόπιτα ή τρώω εγώ ένα στέικ, ρε παιδί μου, ένα σουβλάκι, ένα σάντουιτς και πίνω μια μπύρα και το ζηλέψει αυτό και το περάσει για flex που λέτε στη συνέχεια, ότι προβάλλω, φλεξάρω, ρε παιδί μου, αυτό εδώ και το ζηλέψει. Συγγνώμη παλικάρια, αλλά μας ζηλεύετε αυτό το πράγμα, είστε σε πολύ χάλια κατάσταση. Φύγετε από εκεί που είστε γρήγορα. Να ζηλεύεις δηλαδή τα απλά, όχι απλά, τα δεδομένα. Είμαι 3 χρόνια στα social, μιλάω με χιλιάδες ανθρώπους. Δεν υπάρχει ούτε ένας, εκτός από τη γυναίκα μου, τον ιδιοκτήτη και τον λογιστή μου, που να ξέρει πώς ακριβώς παίρνω στη δουλειά μου. Δεν το έχω πει ποτέ. Δεν έχω βγει ποτέ να πάω σε ταβέρνα ή σε σούπερ μάρκετ να ψωνίσω και να δείξω πόσα πλήρωσα. Είναι και. Sorry τώρα, νομίζω γενικά το έχουν στην Ευρώπη. Δεν λες πόσα βγάζεις ακριβώς λόγω. Το έχουν, δεν παίζει ρόλο. Το να πω εγώ σε κάποιον που θα έρθει από την Ελλάδα να δουλέψει, να έρθει να κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά με μένα, ακριβώς την ίδια εταιρεία, να έρθει να μείνει ακριβώς στο ίδιο σπίτι, δεν παίζει ρόλο. Γιατί εγώ έχω 11 χρόνια προϋπηρεσία στη δουλειά, θα βγάλω περισσότερα. Είναι και άλλα συμβόλαια, άλλες συμφωνίες. Δεν χρειάζεται να το μάθει. Αυτό που χρειάζεται κάποιος να μάθει είναι ότι εγώ με τη δουλειά που κάνω συντηρώ την οικογένειά μου, η οποία είναι εξαμελής. Τώρα είναι πενταμελής γιατί η κόρη μου έφυγε, πήγε μένει μόνη της. Είναι εξαμελής άνετα, χωρίς να τρέχουν από τα μπατζάκια. Δεν έχω ούτε πλούσια αυτοκίνητα, ούτε πλούσια ζωή. Ζω όμορφα και απλά. Τίποτα παραπάνω. Ναι. Αυτό σου προσφέρει η Γερμανία. Η αλήθεια είναι όταν ήρθα και γύρισα για άδεια πρώτη φορά από Γερμανία-Ελλάδα, η μόνη ερώτηση που άκουγα, γιατί το έχουμε πολύ αυτό στην Ελλάδα, πόσα παίρνεις εκεί. Αυτό δηλαδή, το μόνο που ρωτάνε όλοι είναι αυτή η ερώτηση, και όταν δεν τους λες για ευνόητους λόγους ακριβώς, λένε ψέματα, λες, δεν σε πιστεύω, ας πούμε. Ή το αν αξίζει. Αξίζει να έρθω στη Γερμανία. Πόσα βγάζει στη Γερμανία, πόσα είναι τα έξοδα. Ρε αδερφέ, αυτή τη στιγμή ακούς ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν, ζήσαν, φύγαν ή και ζουν εδώ. Δεν έχω ακούσει κανέναν που θα μου πει ότι δεν φτάνουν. Ναι. Έρχεται τσίμα-τσίμα, τη βγάζουμε μία ή άλλη. Δεν θα σου πει δεν φτάνουν. Στην Ελλάδα πλέον δεν φτάνουν. Όχι, δεν φτάνουν. Μένεις όντως με 5 ευρώ στην άκρη. Κυριολεκτικά. Εδώ δεν θα σου πει δεν φτάνουν. Είναι αναλόγως τη ζωή που θες να κάνεις. Πώς θες να το περπατήσεις, πώς θες να τα απλώσεις. Εγώ δεν θέλω πλούσια ζωή. Με φτάνει, ρε παιδί μου, να πάρω τη γυναίκα μου, πάρω την Κωνσταντίνα, να πάμε σε ένα ταβερνάκι να φάμε σε μια γωνία. Και αν τύχει ένα μήνα, ρε παιδί μου, να ξοδέψουμε κάτι παραπάνω γιατί θα κάνουμε κάποια αγορά, ας μην πάω να φάω. Δεν με ενδιαφέρει. Αλλά δεν έχω άγχος στο κεφάλι μου το πώς θα πληρώσω το ενοίκιο, πώς θα πληρώσω το ρεύμα, πώς θα πληρώσω την ασφάλεια του αυτοκινήτου μου, πώς θα πάνε τα παιδιά μου σχολείο, πώς θα τα πάω στους γιατρούς. Αυτά τα άγχη δεν τα έχω. Δεν είσαι μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει. Με λίγα λόγια. Και να έρθει ο μπαίνει, μήνας βγαίνει, να μην φτάνουν να περισσέψουν παρακάτω. Δεν έχω άγχος για το πώς θα συντηρήσουν την οικογένεια μου τώρα. Εσύ είσαι πιτσιρικάς, δεν έχεις οικογένεια, δεν μπορείς να καταλάβεις. Εγώ είμαι αυτό. Αλλά το άγχος ενός γονιού είναι το πώς τα παιδιά του θα πάνε σχολείο,
δεν θα έχουν πρόβλημα, θα έχουν το φαγητό τους και θα έχουν και την ιατρική τους περίθαλψη. Δεν σε νοιάζει κάτι άλλο. Από τη στιγμή που στα παρέχει όλα αυτά το κράτος, μετά εσύ πρέπει να προσφέρεις τα παραπάνω. Τι σημαίνει να προσφέρεις αγάπη. Να έχεις τα παιδιά σου και να προσφέρεις αγάπη. Τίποτα άλλο. Όλα τα υπόλοιπα είναι στρωμένα. Βέβαια, να πούμε και το άλλο ότι δεν έχει εδώ λεφτόδεντρα. Πρέπει δηλαδή να δουλεύεις για να τα έχεις όλα αυτά. Ακόμα και οι απατεώνες που έρχονται και ζουν εις βάρος του κράτους που λένε, είναι για μερικούς μήνες και δεν είναι ποτέ ένας. Δηλαδή, άμα θα έρθεις εδώ και θες να εκμεταλλευτείς καταστάσεις με τα επιδόματα, θα πρέπει στην εταιρεία. Nine. Thank you. Ciao. Thank you. Τώρα εντωμεταξύ λέγαμε για αυτό το πράγμα. Τα λεφτόδεντρα. Λεφτόδεντρα, ναι. Θα έρθω Γερμανία και δεν θα κάνω τίποτα και θα βγάζω λεφτά, ας πούμε. Λοιπόν, το να έρθεις στη Γερμανία και να μην κάνεις τίποτα θα είναι για μερικούς μήνες. Στην εταιρεία που έρχεσαι και δουλεύεις, θα πρέπει, ή στο εστιατόριο που θα έρθεις να δουλεύεις, θα πρέπει ο εργοδότης σου να σε δηλώσει τα μισά, ώστε εσύ να παίρνεις τα λίγα. Όταν θα έρθεις, να παίρνεις λίγα, μετά να πας να κάνεις χαρτιά, να κάνετε όλο αυτό το ψεύτικο, ώστε να μπορέσεις να παίρνεις κάποια επιδόματα. Ή θα πρέπει να είσαι κάποια χρόνια εδώ, να εργάζεσαι και να τα δικαιούσεις αυτά τα επιδόματα. Δηλαδή, να τα αποκτήσεις δηλαδή. Π.χ. ας πούμε, εγώ είμαι 11 χρόνια στη συγκεκριμένη εταιρεία που δουλεύω. Τώρα, αν με απολύσουν από την εταιρεία που δουλεύω, δικαιούμαι 2 χρόνια ταμείο ενεργείας. Γιατί... Που να πούμε το ταμείο, είναι 67% του μισθού σου. 67%. Και μετά έρχεται, επειδή έχω οικογένεια και αυτά, το Job Center και μπορεί να σου πει πόσο παίρνεις το μισθό, 3.000 ας πούμε. Στις 3.000 το 67% βγαίνει 2, κάτι, δεν ξέρω πόσο ακριβώς είναι. Αλλά επειδή εσύ τη ζωή σου την έχεις τρωμένη τόσα χρόνια να ζεις με 3.000, σου συμπληρώνουν αυτό το επίδομα από το Job Center. Ώστε να συνεχίσεις να ζεις με εκείνο. Με κατηγορίες. Και έχεις χρόνο να βρεις μια νέα δουλειά. Ναι, και μιλάμε τώρα για ψάξιμο, τραπεζικούς λογαριασμούς, έξοδα, πού τρως, τι κάνεις. Αν κάτι κόβεται, θα κοπεί. Ναι. Δεν είναι μαμά Τερέζα, πάρτε και ζήστε και κάντε. Όχι, δεν είναι. Όλοι αυτοί που ζουν έτσι, ζουν με απατεωνιές και είναι με στρες, άγχος. Γι' αυτό σου λέω ότι άμα ζεις νόμιμα ζεις καλύτερα. Έχεις πάντα στο πίσω μέρος του μυαλό σου ότι ξυπνάς το πρωί με ένα σφίξιμο, ας πούμε. Πας, σε στέλνουν ένα χαρτί και σου λένε φέρε μου τους τραπεζικούς λογαριασμούς σου, που μπορούν να τους βρουν κιόλας, που είναι στο όνομά σου, τις τελευταίες κινήσεις που έχεις κάνει το τελευταίο 6 μήνες, 1 χρόνο. Και πρέπει να τα δώσεις. Αν δεν τα δώσεις, σου δίνουν λεφτά. Ναι. Οπότε όλο αυτό σου φέρνει ένα στρες, ένα άγχος. Πολλοί το κάνουν. Εγώ δεν θέλω να ζω έτσι. Βέβαια, όχι, δεν είναι βιώσιμο. Ελάχιστοι είναι. Μην λέμε χαζά, γιατί έχουν πολλοί. Βγάλαμε μόνοι μας στο όνομα ότι οι Έλληνες είναι επιδοματάκηδες και άμα το ψάξεις στο ίντερνετ είμαστε πυρολάχιστοι. Ξεπεράσαμε το 1 εκατομμύριο Έλληνες στη Γερμανία και δεν είναι ούτε 10.000 αυτοί που ζουν με επιδόματα. Είμαστε 1 εκατομμύριο, Και βέβαια, άμα δεις τα στατιστικά, θα βρεις ότι είμαστε γύρω σε 300.000, αλλά δεν τους μετράει κανένας. Τώρα αυτοί είναι δηλωμένοι, ας πούμε, στον Δήμο με Anmeldung, κάπως έτσι τους μετράνε. Μόνο αυτοί μετριούνται. Εσύ που ήρθες και γράφτηκες, μετριέσαι στην κλίμακα που είναι 360.000. Εγώ, η Κωνσταντίνα, μετριόμαστε μέσα αυτήν εδώ την κλίμακα. Τα 2 μου παιδιά που ήρθαν από την Ελλάδα ήταν μέσα στην κλίμακα το ένα παραμένει. Ο ένας που πήρε γερμανική υπηκότητα και τη γερμανική υπηκότητα έχει διπλή γιατί ήθελε να μπει στην αστυνομία, δεν μετριέται πλέον. Τα 2 μου παιδιά που γεννήθηκαν στη Γερμανία δεν μετριούνται. Δηλαδή είμαστε εξαμελή οικογένεια Έλληνες και στο γερμανικό κράτος μετριόμαστε 3 Έλληνες, 3 Γερμανοί. Ναι, κατάλαβα. Αλλά παραπάνω από 1 εκατομμύριο. Δεν ξέρω πόσο. Άμα δεις τα νούμερα αυτή τη στιγμή είναι 300 και χιλιάδες. Αν βάλουμε τις γενιές από το 60 μέχρι τώρα είμαστε σίγουρα πάνω από 1,5. Αλλά μετριούνται μόνο 360.000. Και αυτό πάλι θα το ρίξω στο ελληνικό κράτος, γιατί η Γενική Γραμματεία Ελληνικού, η Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού, τελευταία καταμέτρηση που έκανε παγκόσμια για τους Έλληνες ήταν το 1992. Δηλαδή, ναι, πάνω από 30 χρόνια. 33. Άμα ήταν ο Ιησούς μπορεί να το σταυρώναμε. Λοιπόν, έχει 33 χρόνια που το κάνανε αυτό. Από τότε δεν έχει καταμετρηθεί πουθενά. Δηλαδή αυτά που ακούς ότι είναι τόσοι Έλληνες στο εξωτερικό, τόσοι γυρίσαν, τόσα κάναν, τίποτα. Είναι νούμερα στον αέρα. Πάντως να πούμε ότι, ας πούμε, και εγώ όταν ήρθα, αυτό με το Anmeldung, με τη διεύθυνση κατοικίας που δηλώνησε, δεν μου το είχε πει κάποιος, δεν είχα δηλαδή. Βέβαια, εμένα μου προσφέρει σπίτι και εταιρεία και συνέχεια αλλάζω. Σαν Airbnb είμαι, δηλαδή μπορεί να είμαι 2 εβδομάδες σε ένα κρατήδιο, μετά να πάω σε άλλο. Οπότε μετά το εξάμηνο δηλώθηκα. Ναι, άρα
πρέπει να είσαι δηλωμένος εδώ. Κανονικά, για να πιάσεις δουλειά τα πάντα πρέπει να δηλωθείς και για να βγει ο πραγματικός αριθμός πρέπει να γίνεις μόνιμος κάτοικος εξωτερικού στην Ελλάδα. Πρέπει να δηλώσεις... Νομίζω 1,5 χρόνο πρέπει να είσαι εξωτερικό. Κανονικά πρέπει να είσαι από την πρώτη μέρα. Από την Ελλάδα μπορείς... Από όταν φύγεις και πας και κάνεις και πιάσεις δουλειά κάπου και ξεκινήσεις, γίνεσαι μόνιμος κάτοικος εξωτερικού. Πρέπει να δηλωθείς. Υπάρχουν άτομα τα οποία είναι δεκαετίες και δεν έχουν δηλωθεί ποτέ. Αυτό έχει κάποια ποινή? Στην Ελλάδα ουσιαστικά ναι, αλλά δεν το ψάχνει κανένας. Γι' αυτό και δεν ξέρουμε πώς είναι οι Έλληνες στο εξωτερικό. Έχω ακούσει κάτι τρέλες με πρόστιμα και τέτοια. Ναι, κανονικά λένε ότι είναι 100 ευρώ η κάθε χρονιά που είσαι στο εξωτερικό και δεν έχεις δηλωθεί. Αλλά... Ναι, εντάξει, αυτά με το λογιστή νομίζω μπορείς να τα συζητήσεις. Δεν μπαίνουν, μη ναι, αλλά πρέπει να τα κάνεις. Γιατί... Πρέπει να τα κάνεις για να είσαι καθαρός στην Ελλάδα. Γιατί κάποια στιγμή όλο αυτό εδώ το κόβ που γίνεται τώρα με τον προσωπικό αριθμό, με τις ταυτότητες, με τέτοια που φακελώνονται οι πάντες. Δεν μπορείς να κρυφτείς. Ακριβώς, κάποια στιγμή θα σκάσει όλο αυτό. Βέβαια, φαντάζομαι ότι δεν συμφέρει κανέναν να βγουν πόσοι πραγματικά Έλληνες είναι στο εξωτερικό. Ναι, γιατί είναι πάρα πολλά τα εκατομμύρια και ίσως καταλάβουν και τι δύναμη έχουν οι Έλληνες στο εξωτερικό, η ελληνική ομογένεια. Και τι ζημιά έχει γίνει στη χώρα μας όλες αυτές εδώ τις δεκαετίες με τη μετανάστευση και όλο αυτό το γενικό το κλίμα. Το θέμα είναι ότι αυτό νομίζω κάθε χρόνο θα αυξάνεται ο πληθυσμός, όχι μόνο Γερμανία, Ολλανδία, γιατί παντού έχουμε εξαπλωθεί νομίζω. Και για τους Έλληνες μιλάς. Για τους Έλληνες μιλάω, γιατί η κατάσταση ναι, είναι στην χώρα μας όπως είναι. Μειωνόμαστε στην Ελλάδα κατά 70.000 άτομα κάθε χρόνο. Από θανάτους μόνο. Και δεν είναι χωρίς τα 70.000, είναι χωρίς ότι αν φύγει ένας, φεύγει ουσιαστικά και όλο το δέντρο που θα χτίσει αυτός ο ένας. Δηλαδή, ακριβώς. Εγώ που φύγα και δεν έχω οικογένεια, αν κάνω εδώ οικογένεια, θα χαθεί και η οικογένειά μου. Δηλαδή, θα ήμουν στην Ελλάδα, θα ήμασταν παραπάνω άτομα. Γι' αυτό είναι πολύ κακό αυτό που συμβαίνει. Εκτός από τους θανάτους και από αυτά, χάνονται και καινούργιες γεννήσεις, χάνονται πολλά. Και γιατί να χαθεί όλο αυτό εδώ το δυναμικό, όλη αυτή η νεολαία. Μιλάω με πάρα πολλές οικογένειες και οι οποίες οικογένειες μου λένε ότι ξέρεις, εμείς δεν φεύγουμε. Θα σου πω ένα σκηνικό τώρα, μια ιστορία. Έχω έναν τύπο ο οποίος έρχεται και με βρίζει μέσα στα τέτοια από κάτω. Αληθινό περιστατικό. Ναι, με βρίζει από κάτω, μιλάμε για τέτοιο. Και μαλώνουμε τώρα. Μπαίνω κι εγώ στην κουβέντα και αλληλοβριζόμαστε. Άσε με την Παλαιογερμανία. Ασχολείσαι πάντως, δεν τις αφήνεις. Όσο μπορώ, με μικρούς δεν υπάρχει και λόγος να κάτσω ασχοληθώ. Και κάθε μέρα, παιδί μου, συζητάω και μου λένε για την Παλαιογερμανία, για τέτοια και αυτά εδώ. Και του λέω, αδερφέ, εγώ έφυγα για τα παιδιά μου. Εσύ έκατσες εκεί και μπορείς και συντηρείς τα παιδιά μου. Και ξέρεις τι μου είπε? Όχι. Εγώ κάθομαι εδώ, δουλεύω και τα παιδιά μου μαθαίνουν ξένες γλώσσες. Γιατί θα φύγουν στο εξωτερικό. Άρα ουσιαστικά συμφωνείτε, αλλά δεν συμφωνείτε. Ναι, αλλά γιατί έφυγα. Ναι. Αυτός προετοιμάζει τα παιδιά του να φύγουν στο εξωτερικό. Αυτός όμως δεν φεύγει από την Ελλάδα γιατί έμαθες να ζεις στην Ελλάδα. Ή θα κάτσω να πολεμήσω που λένε. Φταίω εγώ. Τι να πολεμήσεις, αδερφέ? Δεν τώρα ξέρω. μπήκες άλλο κεφάλι. Τι να πολεμήσεις? Νομίζω ας πούμε ότι εμείς είμαστε προδότες και εμένα μου έχουν γράψει αρκετά ότι τι μιλάς εσύ αφού τα παράτησες και δεν έχει μέλλον. Να πολεμήσω ποιον? Τον αδερφό μου, τον ξάδερφό μου, τον συγγενή μου, τον γείτονα που έτυχε να βολευτεί σε μια κατάσταση και να βγάζει λίγα παραπάνω λεφτά από μένα. Που έτυχε ο διπλανός φίλος, ο οποίος είναι αγρότης, να πάρει παραπάνω επιδότηση από τον ΟΠΕΚΕΠΕ γιατί δήλωσε 500 πρόβατα παραπάνω. Με ποιον να πολεμήσω? Με το κράτος δεν γίνεται, γιατί το κράτος, η κυβέρνηση είναι που τη βγάζουν αυτοί που την ψηφίζουν. Ναι, ουσιαστικά εμείς είμαστε η κυβέρνηση. Ακριβώς. Αυτοί που λένε ότι πολεμάνε, με ποιο πολεμάνε? Με τα αδέρφια τους, συγγενείς τους ή με τους ίδιους τους εαυτούς που είναι βολεμένοι κάπου και τραπάζουν? Νομίζω δεν πολεμάνε. Δηλαδή απλά το λένε για να νιώσουν καλύτερα. Ουσιαστικά και αυτοί αν είχαν μια πρόταση με ένα καλύτερο μισθό θα φεύγανε την επόμενη. Ξέρεις ότι αν έρχονται και με γράφουν από κάτω και μου λένε εμείς πολεμάμε εδώ, τους γράφω. Πρόσεχε, Λεωνίδα, με την ασπίδα μας ρίξει το Φρέντο και έχουμε κι άλλα. Ναι, αν του στείλεις, αύριο να του στείλεις. Θες να σε φέρω για δουλειά με καλύτερο μισθό? Νόμιζα θα πούνε. Δηλαδή θα τα πάρουν όλα πίσω τα προηγούμενα. Ναι. Έχω ιστορία με ζευγάρι, το οποίο έρχεται κοπέλα, μου γράφει ότι ο άντρας της είναι οδηγός και ετοιμάζονται να έρθουν για Γερμανία ή σκέφτονται να έρθουν για Γερμανία και μου έστειλε το προφίλ του άντρα της, ρε παιδί μου, μα θέλω να συζητήσω μαζί του. Και ψάχνω να βρω το προφίλ του άντρα της και δεν μπορώ να το βρω. Ξαναψάχνω και δεν μπορώ να το βρω. Γιατί τον είχα μπλοκαρισμένο. Α, τον είχες μπλοκ. Ακριβώς. Λοιπόν, βέβαια έχω και μία τρέλα. Όταν έρχεται κάποιος και γράφει κάτι, παίρνω print screen.
Και μετά τις να τα μπλοκάρουμε. έχει Έχω καταγεγραμμένο. χιλιάδες φωτογραφίες στην άκρη. Ασχολείς, πάντως μπράβο που ασχολείσαι, γιατί έχεις και πολλά σχόλια. Θα σου πω πώς μπορώ και ασχολούμαι με αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και ψάχνω να βρω το συγκεκριμένο. Μπαίνεις μέσα στη συλλογή με τις φωτογραφίες, γράφεις το όνομα, το AI βρίσκει κατευθείαν, τσακ το βρίσκω. Λοιπόν, η κοπέλα μου έχει γράψει ολόκληρη ιστορία για το πόσο δύσκολα περνάνε, ότι έχουν κανένα 2 χρόνια να πάνε διακοπές, ότι δεν βγαίνουν έξω, ότι ζορίζονται οικονομικά και σκέφτονται να έρθουν στη Γερμανία. Και ο άντρας της, έχω τα σχόλιά του που γράφει. Εμείς κάθε εβδομάδα είμαστε αραχτοί και τρώμε και πίνουμε και πάμε 3 μήνες διακοπές στο τάδε νησί. Λυπηρό. Ήταν από το νησί, αλλά η γυναίκα του μου έλεγε ότι δεν πήγαν γιατί δεν μπορούσαν να πληρώσουν τα ακτοπλοϊκά. Αλλά δεν είχαν συνεννοηθεί μεταξύ τους. Ναι, η μία έλεγε άλλα. Μία η ήθελε έλεγε να άλλα. φύγει στη Γερμανία, ο άλλος δεν ήθελε να φύγει μάλλον στη Γερμανία, αλλά για να μην χαλάσει την καρδιά της γυναίκας του, το έλεγε ναι, θα το συζητήσουμε, θα το κάνουμε. Η γυναίκα του ήρθε σε μένα. Αδερφέ, συγγνώμη, δεν ξέρω αν μας βλέπεις. Αν πέρασες άσχημο Σαββατοκύριακο, δεν φταίω εγώ, εσύ την έκανες. Γιατί αναγκάστηκα και είπα στην κοπέλα, τη λέω ρε, εσύ, ο άντρας σου εδώ μου έχει γράψει ότι περνάτε τέλεια, γλεντάτε και κάνετε και μου λέει ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Τι να κάνω. Ναι, εντάξει, νομίζω δεν ξέρουν και τι θέλουν. Κάποιοι δεν μπορώ να καταλάβω. Ξέρεις τι, είναι ρε παιδί μου που προσπαθούν να έρθουν να σου πούνε ότι ξέρεις, εγώ περνάω τέλεια. Δεν με ενδιαφέρει, αδερφέ, αν περνάς τέλεια ζωή. Δεν σου δείχνω ότι εγώ περνάω τέλεια, σου δείχνω πώς περνάω. Σου δείχνω το ότι το βλέπεις εσύ τέλεια. Εδώ. Κοίτα στον καθρέφτη σου, γιατί βλέπεις τη δικιά μου τη ζωή τέλεια και τη δικιά σου όχι. Γιατί δεν κάνω κάτι ιδιαίτερο. Είμαι με τη γυναίκα μου, με τα παιδάκια μου, θα βγούμε, θα πιούμε ένα καφέ. Ούτε θα με δεις σε μπουζούκια να πετάω δίσκους, ούτε θα με δεις να γυρνάω όλο τον κόσμο, ούτε θα με... Κάνω μία απλή ζωή. Και το κατάφερα γιατί προσαρμόστηκα σε αυτό εδώ. Ούτε περισσεύουν από τα μπατζάκια. Άμα έρθεις και πάμε και δούμε, έχω ένα αυτοκίνητο το οποίο κάνει 2.000. Έχω ένα Hyundai i20, ένα παλιό το οποίο κάνει 2.000. Είμαι μια χαρά. Ζω καλά, προσαρμόστηκα και περνάω όμορφα. Γιατί κατάλαβα ότι αυτή η ρημάδα η ζωή και μικρή είναι και τελειώνει και πρέπει να τη ζήσουμε, ρε παιδί. Άμα κυνηγάς, έχει ένα πολύ ωραίο σκίτσο που κυκλοφοράει που δείχνει έναν τύπο που κυνηγάει λεφτά και φτάνει μετά από δεκαετίες. Πιάνει τα λεφτά και τελικά πέφτει στον τάφο. Ναι, ότι τα άφτασα, αλλά δεν έμεινε ο χρόνος. Δεν θέλω να το κάνω. Δεν θέλω να το κάνω. Λοιπόν, έχω και άλλες ερωτήσεις. Με έστειλε ένα συνάδελφος, σε παρακολουθεί, ρώτησε κάποια πράγματα. Ναι, είναι μία λέει για την Νιρεμβέργη. Έτυχε πρώτον επειδή ήταν ο αδερφός του πατέρα μου εδώ, ο θείος μου, και ήμασταν πάνω στη Λειψία. Κατεβήκαμε εδώ για να μείνουμε, ρε παιδί. Βασικά κατεβήκαμε εδώ και ουσιαστικά ετοιμαζόμασταν όταν ταξιδεύαμε από Λειψία για εδώ. Είχαμε απογοητευτεί τόσο πολύ με την Κωνσταντίνα που λέγαμε ότι γιατί βγάλαμε γρήγορη εικόνα. Ξέρεις, είχαμε σε έναν ο οποίος, να μην εκφραστώ, ο οποίος έτυχε έτσι, μας χάλασε και κάνουμε αυτό που κάνουν όλοι. Επειδή σε έτυχα εγώ και τη στραβή, είναι όλη η Γερμανία χάλη. Ναι, τα τσουβαλιάζεις όλα μαζί. Ακριβώς. Και ερχόμαστε με αυτή τη λογική, ρε παιδί μου, ότι θα έρθουμε εδώ, θα κάτσουμε κανένα 2-3 μέρες να ξεκουραστούμε και μετά θα φύγουμε πίσω στην Ελλάδα. Με το που βγήκαμε στο σταθμό της Νιρεμβέργης και βγήκαμε μπροστά στην πόρτα και είδαμε την εικόνα, δεν ξέρω αν έχεις πάει. Ναι, τα παλιά, τα κάστρα και το όλο το στυλ, ήμασταν μαζί με την Κωνσταντίνα, εδώ μένουμε. Και έχει και Έλληνες εδώ πολλούς, έτσι. Δεν το ξέραμε. Δεν είχαμε ιδέα. 2007 ούτε το ίντερνετ, τότε YouTube, Facebook ήταν στα σπάργανα ακόμα. Τότε εγώ δίνω respect σε εσάς. Δηλαδή πραγματικά καμία σχέση μετανάστευση τότε με τώρα. Καμία όντως σχέση. Τώρα είναι πολύ αστείο σε σχέση με τότε. Ναι, γιατί μπορείς να βρεις τα πάντα με ένα κλικ. Με LinkedIn, με βλέπουν σένα, τι ανεβάζεις. Τότε έπρεπε να ερωτώντας, που λέγαμε ερωτώντας πας στην πόλη. Έτσι ακριβώς. Μας άρεσε το vibe στην πόλη. Με το που το είδαμε λέμε ωραία. Μπήκαμε και μέσα σε 3 μέρες περίπου βρήκα δουλειά σε ρεστοράν, σε έναν Έλληνα, ο οποίος με πήρε, πιάσαμε δουλειά. Θα σου πω μια ιστορίουλα τώρα μικρή. Άλλαξα 3 ρεστοράν σε 3 μήνες. Στον πρώτο ήταν άψογος, δεν ήθελε να με δηλώσει. Ο δεύτερος ήθελε να με κάνει μάγειρα μέσα σε 1 μήνα για να αναλάβω το μαγαζί. Το οποίο ήταν να σου πετάξει ευθύνες, δηλαδή όλα μαζί. Πώς θα γίνω μάγειρας, δηλαδή, από τη στιγμή που στη δουλειά που έκανα στην Ελλάδα δούλευα 19 ώρες και η Κωνσταντίνα δεν με είχε αφήσει να πλένω το ποτήρι. Πώς θα γίνω εγώ μάγειρας, δηλαδή. Σου λέει θα το βιάζει. Ναι, εντάξει, ήταν λίγο τρελό. Και στον τρίτο με απόλυσε μέσα σε 1 μήνα γιατί έπαθα ποιόδης αμυγδαλίτιδα και είχα 41 πυρετό επί 2 μέρες. Και πήγα, την πρώτη μέρα δεν πήγα, τη δεύτερη μέρα μου είπε μην ξανάρθεις.
Γιατί είχα πυρετό. Δηλαδή πέρασα όλα τα στάδια, αυτό που λένε τα ελληνικά ρεστοράν. Σε 3 μήνες μέσα τα δες όλα. Μέσα σε αυτό το διάστημα είχα βρει σπίτι. Νίκιασα σπίτι μέσα σε ένα μήνα. Τότε ήταν πολύ πιο εύκολο από τώρα. Τώρα είναι πολύ δύσκολο να βρει σπίτι. Είχε ανεβεί η Κωνσταντίνα γιατί την είχα στείλει πίσω στην Ελλάδα. Ξαναγύρισε με τα παιδιά μας επάνω και ξεκίνησε ένας αγώνας με νταλίκα. Τώρα στο πάω αλλού, εσύ με ρώτησες γιατί είναι η Ρεβέργη, αλλά θα τα εξηγήσω όλα. Ναι, νομίζω απάντησες και προχωράμε. Και ξεκίνησε ένας αγώνας με νταλίκα, εγώ να γυρνάω όλη την Ευρώπη, κυριολεκτικά. Έχω πατήσει, άμα βάλεις το χάρτη κάτω, εκτός από Ισπανία και Πορτογαλία, έχω πατήσει όλα τα υπόλοιπα σημεία, μέχρι και Όσλο, μέχρι και Στοχόλμη, Σουηδία. Μέχρι Σκανδιναβία. Φόρτωνα από Πάτρα και πήγα και ξεφόρτωσα Στοχόλμη πάνω. Έχω πατήσει 6,5 χρόνια. Το θηρίο. Τι? Και Αγγλία, ναι. Παντού όπου βλέπεις το χάρτη. Ναι. Και το θηρίο από εδώ 6,5 χρόνια πήγε τα παιδιά μόνη της σχολείο, μόνη της τα πάντα εδώ τακτοποιούσε και εγώ δούλευα μέσα σε μια νταλίκα. Περνούσα από εδώ μια φορά το μήνα για 9 ώρες, ήμουν μέσα σε ένα φορτηγό και γύρναγα. Και ένα άλλο τώρα μεγάλο μπράβο, γιατί άμα δεν ήτανε, δεν θα ήμουν στη Γερμανία. Κράτησε το σπίτι, κράτησε εμένα. Βασικά όλο αυτό που είμαι είναι. Οπότε ουσιαστικά Νιρεμβέργη, γιατί έτυχε να έχεις εδώ πέρα. Ναι, έτυχε μέσω αυτού του συγγενή, του θείου. Ναι. Τι? Και έτυχε να είναι πολύ όμορφη και λόγω αυτού που σου έλεγα για την εργασία που έκανα σε όλη τη Γερμανία, έχω δει όλες τις πόλεις. Τώρα βέβαια εντάξει έχει γίνει σπίτι μου ρε παιδί μου η Νιρεμβέργη. Όλο αυτό που θα βρεις στην Νιρεμβέργη και την ομορφιά και το στυλ και τον ελληνισμό, τα ελληνικά μαγαζιά, τα πάντα, δύσκολα το βρεις τόσο μαζεμένο. Υπάρχει Στουτγκάρδη, κολονίες, τέτοια. Υπάρχει πολύς ελληνισμός, αλλά αυτό το μαζεμένο που είναι εδώ, δύσκολα το βρεις στη Γερμανία. Και στο Μόναχο είναι έτσι. Και στο Μόναχο έχει πάρα πολύ ελληνισμό, αλλά νομίζω ότι αυτό εδώ σε τόσο πολύ μικρό χώρο, τόσο πολύ δεν έχει. Ναι. Και στο Μόναχο είναι 50-55 κόσμος. Και εγώ έμενα Εγώ ήμουν γενικά Βεσφαλία, ήμουνα στο Μάνχαιμ, Λούντβιξχάφεν, μετά ανέβηκα Ντόρτμουντ, Κολονία. Αυτό το πράγμα εδώ δεν το έχω ζήσει πάνω, δηλαδή ακούς συνέχεια ελληνικά, νιώθεις λίγο σαν τη μαμά πατρίδα ας πούμε. Ναι. Και ούτε Γρηγόρια έχεις στην Κολονία, η αλήθεια. Στην Νιρεμβέργη μπορείς να ζήσεις καθαρά ελληνικά χωρίς να ξέρεις τίποτα άλλο. Έχει ελληνικό σχολείο, ελληνική εκκλησία, ελληνικά σούπερ μάρκετ, ελληνικά μαγαζιά, ελληνικά εστιατόρια, μεγάλη ελληνική κοινότητα, ελληνικούς συλλόγους, ποντιακά, θρακιώτικα, δηλαδή μπορείς να ζεις σαν Έλληνας στην Νιρεμβέργη, σαν να ζεις στην Ελλάδα. Το είναι πολύ. Μια μικρό, εγώ γκέτο τους λέω, έχουμε το ελληνικό γκέτο. Το ελληνικό γκέτο. Όλοι γνωρίζεστε να φανταστώ. Μια πολύ μεγάλη κομμόπολη, γιατί ξεπερνάμε λένε τους 30.000 στη γύρω περιοχή. Φαντάσου. Όχι. Οπότε φαντάσου ότι είναι ένα αγρίνιο ρε παιδί μου κάπως. Το αγρίνιο είναι περίπου στους 30.000 αν δεν κάνω λάθος. Φαντάσου ένα αγρίνιο μέσα στην Νιρεμβέργη. Ναι, αν περπατήσεις εδώ παντού ακούς ελληνικά. Παντού. Και έχω διαπιστώσει πολύ τέτοιο λόγω τα social, επειδή άρχισαν να με γνωρίζουν πολύ. Περπατάω πλέον μέσα στην Νιρεμβέργη και ακούσα από μακριά Παρασκευά μου είσαι. Δηλαδή είναι ωραίο. Γιατί σε έβαλες το όνομα Μην έρθετε μη? Το Μην έρθετε μη. Βασικά ελάχιστοι έχουν ψάξει να βρουν τι σημαίνει. Ελάχιστοι ψάξαν να βρουν τι σημαίνει ή με ρωτάνε τι σημαίνει. Πολλοί το πήραν ότι εγώ λέω στους Έλληνες να μην έρθουν. Βέβαια, να ψάξεις μέσα, έχω ένα site, έχω το Mem Media που έχω και έχω μέσα την εξήγηση το τι είναι το Μην έρθετε μη. Το Μην έρθετε μη αναφέρεται στους Έλληνες που ζουν στη Γερμανία και ειδικά για αυτούς τους Έλληνες που ζουν πολλά χρόνια στη Γερμανία. Μεγαλώσαν εδώ ή γεννηθήκαν εδώ και δεν τους αρέσει με τίποτα. Και πώς βγήκε? Υπήρχε ένα σκηνικό όταν ξεκίνησα τα social media, το οποίο υπήρχαν τέτοιοι γκρινιάριδες Έλληνες και σου λέγανε ότι τι να έρθεις να κάνεις στη Γερμανία, μην έρθεις στη Γερμανία, δεν έχει να βγεις, δεν έχεις να φας, δεν έχει ζωή, δεν έχει τίποτα. Και εγώ άρχισα να κυκλοφοράω. Το πρώτο βγήκε, είχε αγώνες αυτοκινήτων εδώ και ήμουν μέσα στους αγώνες αυτοκινήτων και είχα γύρω μου καμιά 5 με 6.000 κόσμο οι οποίοι παρακολουθήσουν τους τέτοιους και τους έλεγα τι να έρθεις να κάνεις στη Γερμανία. Δεν έχει ούτε ήλιο, εντωμεταξύ είχε εκείνη την ημέρα, δεν θυμάμαι καλά, 38 βαθμούς. Ναι, το καλοκαίρι είναι.
τους έδειχνα ότι μην έρθετε στη Γερμανία, δεν έχει ήλιο, δεν έχει ζωή, ενώ ήμουν ανάμεσα σε 5.000 άτομα, και τους έλεγα μην έρθετε, γιατί και αυτό το επαναλαμβανόμενο το έχω. Και από εκεί ξεκίνησε το μην έρθετε μη. Και αν δεις όλα τα βίντεο το μην έρθετε μη, ουσιαστικά ασχολούνται με τη ζωή, το γλέντι, το φαγητό, την παρέα. Είναι λίγο, ας πούμε, ηρωνικό. Ναι, δεν έχει τίποτα με το σημαντικό. Με τη δουλειά, με την υγεία, με την παιδεία, με αυτά. Ασχολείται μόνο με το χαβαλέ. Και ουσιαστικά μιλάει για τον κόσμο οι οποίοι ζουν εδώ. Που τους λένε στους κάτω, γιατί με όποιον και να μιλήσει κάτω, τι θα σου πει. Έχω ένα ξάδερφο εκεί και μου λέει πολύ χάλια, ρε παιδί μου, δεν περνάμε. Όλοι εντωμεταξύ. Ναι, είναι πολύ άσχημα. Είναι καλά. Ναι, και πόσο καιρό ζει ο ξάδερφος εκεί, 30 χρόνια. Και τι κάνει, ρε. Γιατί είναι 30 χρόνια αρχικά, αφού δεν περνάει καλά. Ναι, αλλά δεν περνάει καλά. Το ίδιο ανακάλυψα και το 2007 που ήρθα, και όταν άρχισα να μιλάω με κόσμο που ήταν εδώ στη Γερμανία, ήξερα το ίδιο πράγμα. Ότι δεν έχει ζωή, ρε παιδί μου. Δεν έχει τέτοιο κι αυτά. Ήρθες με αυτό το σκεπτικό. Ναι, και όταν ήρθα, ανακάλυψα ότι είχε ελληνικό μπουζουξίδικο, πατσατζίδικο, χώρια τις καφετέρειες και τα εστιατόρια και αυτά. Ναι. Και όταν άρχισα να συζητάω, μου λέει εδώ κάποτε η Νιρεβέργη έχει 4 μπουζουξίδικα. Και ποιος τα γεμίζει, ρε μάγκες, ποιος γλεντάει? Οι Γερμανοί, οι Ιταλοί, οι Ισπανοί, ποιος? Οι Έλληνες. Ακριβώς. Και άρχισα να μαθαίνω ότι ξέρεις, αυτοί που έρχονται κάτω και σου λένε πά, χάλια ο καιρός, μαυρίλα, είμαστε σπίτι, δουλειά, σπίτι, δουλειά. Αυτό το πράγμα. Ξεχνούσαν ένα κομμάτι. Πηγαίναν δουλειά, σπίτι, άλλαζαν, μπουζούκια, και από τα μπουζούκια κατευθείαν δουλειά και μετά σπίτι. Και γινόταν ο φαύλος 7 στα 7, αδερφέ. Εμείς πετούσαμε πεντοχίλιαρα Εμείς πετούσαμε πεντοχίλιαρα στην Ελλάδα και αυτοί πετούσαν μάρκα εδώ. Και είχαν πιο πολλά. Ερχόντουσαν νταλίκες οι οποίες φέρναν πιάτα γύψινα από την Ελλάδα εδώ. Για να σπάνε στα μπουζούκια. Η ζωή που κάναν τότε, απλώς δεν το λέγαν κάτω, και το καταλαβαίνω κιόλας από πολλούς. Γιατί αν ερχόταν εμένα και με έλεγε κάτω άλλο σου, περνάμε εκεί ζωή και πέφτει χρήμα και αυτά, θα ήθελα να έρθω. Δεν υπήρχε και έκθεση, βίντεο να τραβάς και. Τίποτα. Ήταν μυστικό όλο. Ήταν στο μιλητό. Αυτοί που περάσαν δύσκολα είναι αυτοί που ήρθαν τη δεκαετία του 60. Οι πρώτοι μετανάστες μετά τον πόλεμο, οι Gastarbeiters, που ερχόντουσαν και τους είχαν χωρισμένους άντρες, γυναίκες, και μετά τους κάναν να γίνουν ζευγάρια, ήταν σκλάβοι. Το 60 είναι και πολύ παλιά τώρα. Ακριβώς, και είναι εκείνες οι πρώτες γενιές περάσαν. Και αυτό που περνούσαν τότε έμεινε στην πορεία και έμεινε η γκρίνια. Εσύ όταν είσαι στη Γερμανία, δουλεύεις, άντρας, γυναίκα, παιδιά, έχετε 2-3 αυτοκίνητα παρακαρισμένα, έχετε τη σπιταρόνα σας, πάτε κάνετε 1-1,5 μήνα διακοπές, κάνετε καμιά εβδομάδα σκασιά, κάτι Αμερικές, κάτι Ντουμπάι, κάτι τέτοια. Κάνεις πράγματα που. Πώς θα πεις στον Έλληνα κάτω, ο οποίος δουλεύει για 740 πόσα ευρώ, ότι δεν περνάς καλά? Και εσύ περνάς καλύτερα στην Ελλάδα? Είναι τραγικό που το λένε αυτό. Εγώ, ας πούμε, σαν Δημήτρης, είχα όνειρο να πάω Αυστραλία. Στην Ελλάδα μου φαινόταν ένα άπιαστο όνειρο. Άπιαστο, δηλαδή όταν έβγαζα 4 ευρώ την ώρα, δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα κλείσω αεροπορικά να πάω Αυστραλία. Και ήρθα εδώ και εννοείται δούλεψα, δεν ήρθα εδώ έτσι. Και μπόρεσα και έκανα αυτό το άπιαστο όνειρο σε 1 χρόνο. Και ακούω αυτά που λένε ότι δεν περνάς καλά και είναι χάλια, και λέω ρε παιδιά, είναι δυνατόν? Δηλαδή κάνεις πράγματα που δεν μπορούσες να φανταστείς. Δεν περνάνε καλά γιατί δεν το έχουν μέσα τους. Έρχονται με την κρίνια, φαντάζονται ότι θα βρουν μια Ελλάδα σε ένα ξένο χώρο, σε μια ξένη χώρα, και ενώ μπορείς να τη βρεις, γιατί όλο αυτό που συζητάμε τώρα για τους 30.000 Έλληνες που σου λέω, απλώς θέλει διάρκεια. Και αυτό που έλεγες πριν για το σπίτι, δουλειά, και σου είπα υπάρχει εξήγηση, ξέρεις τι κάνουν πολλοί? Έρχονται την πρώτη χρονιά για να μπορέσεις να φέρεις, ας πούμε, την οικογένεια πάνω, πρέπει να κλειστείς. Να μάθεις λεφτά, να στήσεις το σπίτι σου, να κάνεις. Αν είσαι μόνος είναι πιο εύκολο. Πρέπει να πιεστείς δηλαδή λίγο. Ακριβώς. Αν είναι να φέρεις την οικογένειά σου πάνω, πρέπει τον πρώτο χρόνο, μπορεί και το δεύτερο, να μπορέσεις να μάθεις κοντά στα 10.000 για να στήσεις το σπίτι σου, να το νοικιάσεις, να το κάνεις, να έρθουν πάνω, να μπορείς να το συντηρείς. Όλο αυτό σε φέρνει σε αυτή την κατάσταση. Σπίτι, δουλειά, να μην ξοδέψεις ούτε το 5 ευρώ για να μπορέσεις να μάθεις όσο πιο γρήγορα γίνεται χρήματα, να φέρεις την οικογένεια πάνω. Ουσιαστικά επενδύεις, είσαι στον πάτο. Ακριβώς. Για να πας μετά πιο πάνω. Ακριβώς, για να φέρεις πίσω την οικογένεια. Όλο αυτό όμως, όταν έρχεται και η οικογένεια, το συνεχίζεις και σου γίνεται βίωμα. Και όταν το κάνεις 2-3 χρόνια, μαθαίνεις να είσαι κλεισμένος και μετά προσπαθείς να βγεις και δεν το κάνεις. Και έχεις μάθει ότι θα μάσω λεφτά, θα πάω στην Ελλάδα, θα διασκεδάσω. Θα γυρίσω πίσω, θα μάσω λεφτά, και καταναλώνεις αυτό το πράγμα και κλείνεις. Εσύ υπάρχει
μια πόλη, ας πούμε, η Ρεβέρια, 1 εκατομμύριο, έχει γεμάτο μαγαζιά, ό,τι ώρα θες να βγεις. Ακόμα και 3 ώρα τη νύχτα υπάρχει μαγαζί εδώ που κάνει delivery ελληνικό φαγητό. Τη νύχτα, Τη νύχτα. Υπάρχουν κλαμπάκια ελληνικά, καφετέριες που γίνονται κλαμπ το βράδυ. Έχω βίντεο πάνω το οποίο χορεύουν, πετάμε χαρτοπετσέτες 3 ώρα τη νύχτα. Έχει πράγματα. Έχει. Αν θες να τα βρεις, τα βρίσκεις. Αν όμως ψάχνεις να βρεις την καφετέρια του χωριού σου, το καφενείο, με την κυρακατίνα ναι, που σε φέρνει το καφεδάκι εκεί για να φας, δεν θα το βρεις στην Γερμανία. Θα το βρεις μόνο στο χωριό σου, δεν υπάρχει άλλο. Αυτό όμως νομίζω μπερδεύονται, νομίζουν μόνο, ας πούμε, οι Έλληνες υπάρχει αυτό στην Ελλάδα και ο Γερμανός, αν μεταναστεύσει στην Ελλάδα, τα ίδια θα, δηλαδή δεν μπορεί στη Γερμανία να την βρει στην Ελλάδα και την Ελλάδα στη Γερμανία. Θα βρεις κάτι παρόμοιο. Πρέπει να προσαρμοστείς. Πρέπει να προσαρμοστείς αυτό και αν δεν προσαρμοστείς, δεν είναι για σένα εν τέλει το έξω. Ακριβώς, δηλαδή. Ναι, δεν κάνει για όλους. Δεν είναι για όλους. Είναι αυτό που σου έλεγα πριν. Αν κάποιος δεν έχει φύγει από το παιδικό του δωμάτιο στα 40 κάτι, δεν είναι για το εξωτερικό. Δεν είσαι, όχι. Θα πάθεις ζημιά. Γιατί εδώ θα έρθεις και θα περάσεις δύσκολα. Τουλάχιστον στην αρχή. Μέχρι να προσαρμοστείς. Αν έρθεις με εγώ τους λέω πολλούς ότι ξέρεις, πάρ' το χαβαλέ. Έλα και δες το χαβαλέ. Έλα να διασκεδάσεις. Έλα να διασκεδάσεις. Και μου λένε, αδερφέ, με τη ζωή μου θα διασκεδάσω και με την οικογένειά μου. Ναι, άμα έρθεις και το δεις κλειστά, σοβαρά να το κάνεις, είναι σοβαρό, είναι τέτοιο. Αλλά έλα να το ζήσεις, να το κάνεις. Να το περάσεις και να περάσεις όμορφα. Άμα είναι να έρθεις και να γίνεις, μην έρχεσαι, κάτσε εκεί που είσαι. Κάτσε εκεί που είσαι και συνέχεια βάρα. Αρχικά, μιας που είσαι αρκετά χρόνια εδώ, αν αξίζει μια οικογένεια στην Ελλάδα να φύγουν όλοι μαζί, να κάνουν το πρώτο βήμα. Γενικά, αν αξίζει αυτό το πράγμα να το κάνουν, να το δοκιμάσουν. Γιατί πολλοί σου λέει: έχω κάνει τώρα τα παιδιά μου στην Ελλάδα, δεν μπορώ πού να ξεσηκωθώ, πού να πάω. Αν δεν καταστρέφεις κάτι κάτω το οποίο δεν μπορείς να το ξαναβρεις, όχι, μην το κάνεις. Αλλά βασικά και πώς ζεις. Αν είσαι οικογενειάρχης και στις 20 του μήνα πας στον μπαμπά σου και ζητάς δανεικά ή στη γιαγιά αντισύνταξη για να μπορέσεις να βγάλεις το γάλα του παιδιού σου, σήκω φύγε χθες. Όπου και να πας θα είναι καλύτερα. Στην αρχή θα είναι ταλαιπωρία και δεν μιλάω μόνο για Γερμανία. Οπουδήποτε, δυστυχώς έχουμε φτάσει οπουδήποτε αλλού. Ξέρω κόσμο που μεταναστεύει στη Βουλγαρία πλέον από Ελλάδα. Μα τα στατιστικά δείχνουν ότι πλέον η Βουλγαρία μας περνάει σε πολλά πράγματα. Ξέρω άτομα που το κάνουν. Σήκω και φύγε, αν δεν βγαίνει. Αν τώρα είσαι μία ή άλλη, τη βγάζεις στην Ελλάδα, τότε πρέπει να το σκεφτείς παραπάνω, γιατί και εδώ πιθανόν θα είσαι μία ή άλλη. Εκτός αν κάνεις κάποιο εξειδικευμένο επάγγελμα που στην Ελλάδα σου προσφέρει 1 και εδώ σου προσφέρει 4. Ναι. Αλλά πάλι πάντα είναι καλά να έρχεται αυτός που είναι να δουλέψει, είτε ο άντρας είτε η γυναίκα, αυτός που είναι να εργαστεί, να ξεκινήσει, να κάνει τη βάση, να δει αν του αρέσει και μετά να έρθουν οι μετά να έρθει η οικογένεια. Και για να έρθει όλη η οικογένεια εδώ, αν δεν έχεις κάποιον συγγενή να σας φιλοξενήσει όλο μαζί, είναι πολύ δύσκολο. Γιατί να έρθει μια οικογένεια εδώ, να βρεις σπίτι, να το νοικιάσεις, να μπεις μέσα, πρώτον δεν θα σου το δώσουν γιατί δεν έχεις εργασία. Ναι. Είναι αυτό το πρόβλημα. Αλλά μιλάμε και για τρομερά μεγάλο ποσό σε ενοίκια, σε έξοδα. Τώρα, αν έχεις 20-25.000 ευρώ να τα διαθέσεις για να στήσεις όλο αυτό από την αρχή, τι να πω. Οπότε ουσιαστικά λες, άμα βρίσκεσαι στο επίπεδο που σε συντηρούν ακόμη οι γονείς σου στα 40 σου, ας πούμε, με παιδί, να έρθεις. Ή άμα κάνεις την αλληλουχία, τον ένα μήνα δεν πληρώνεις το ρεύμα και το πληρώνεις τον άλλον γιατί δεν πληρώνεις το τηλέφωνο, ας πούμε, τα κινητά και πληρώνεις το ρεύμα και παίζεις έτσι. Αυτή η λούπα. Αν δεν έχεις κάτι να βλέπεις μπροστά σου ότι θα έρθει, σήκω και φύγε. Σίγουρα θα είσαι καλύτερα έξω. Που στην τελική, εντάξει, και αυτό το να σε στηρίζουν οι γονείς σου μέχρι τα 40-50 είναι βιολογικό το ζήτημα, δηλαδή θα τελειώσει κάποτε. Θα πρέπει να τακτοποιηθείς πριν. Και δυστυχώς πάει από το κακό στο χειρότερο. Έχει πολλές οικογένειες που έχουν 2-3 παιδιά σε τέτοια κατάσταση, ένα σπίτι και κάποια στιγμή θα φύγουν οι γονείς και ένα σπίτι πρέπει να μοιραστεί σε 3 παιδιά. Τώρα το πάμε αλλού, γιατί έπεσε η ιδιοκατοίκηση, είναι πολλά, είναι πολλά. Μα αυτό πρέπει να σκεφτείς όσο είσαι σε αυτό το στάδιο, γιατί όταν ξαφνικά πάυσει αυτό το στάδιο σταματήσει, τότε θα βρεις επί 10 δυσκολότερα. Και απ' την άλλη, προσπάθησέ το, ρε παιδί μου. Προσπάθησέ το. Ναι, αν είσαι στο 0, δεν μπορεί να πας στο μείον. Ακριβώς, προσπάθησέ το. Μπορεί να σου βγει καλύτερα, μπορεί να μην σου βγει. Μπορεί να έρθεις εδώ και να πέσεις και στην στραβή και στην τέτοια. Βέβαια, άμα το ψάξεις, πάντα υπάρχει λύση. Γιατί δουλεύει η δικαιοσύνη κατά πολύ μεγάλο ποσοστό. Αλλά δοκίμασέ το. Μπορεί να έρθεις και με το που βγεις από το τρένο, όπως είπα εγώ που βγήκαμε από το σταθμό και είπαμε α, εδώ είναι ωραία, μπορεί να βγεις και να πεις έφυγα. Ναι, όπως είμαι. Εντάξει, βέβαια πρέπει να δώσεις λίγο χρόνο. Ναι, δεν μπορείς σίγουρα. να αφιερώσεις χρόνο για να πάρεις. Σίγουρα, είναι αυτό που είπα εγώ. Φεύγαμε από τη Λειψία, ερχόμασταν για εδώ και είχαμε ξεκαθαρίσει ότι η Γερμανία είναι χάλια για μας.
Γιατί είχαμε δει ένα κομμάτι και ήταν το μικρό κοσμός μας. Σου φαίνονται και μεγάλα όταν έρχεσαι όλα. Ακριβώς. Και είναι έτσι. Σκέφτεσαι για επαναπατρισμό? Όχι. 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 Αν δεν είχα τα παιδιά μου, ναι. Αν δεν είχα τα παιδιά μου. Αυτή τη στιγμή, να σου πω τώρα, υπάρχει, όχι αυτή τη στιγμή, πριν λίγο καιρό μου κάνανε πρόταση να κατεβώ στην Ελλάδα, να δουλεύω χειριστής γερανού, αυτό που κάνω, και να παίρνω 2.700 ευρώ καθαρά στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχω σπίτι, έχω τα πάντα, μπορούσα να πω να γυρίσω να κάνω. Και είπες όχι, Εγώ μαζί με την Κώστα. Τι θα τα κάνω τα παιδιά μου? Να πούμε ότι ξέρετε όλοι γερμανικά, φαντάζομαι. Εντάξει, όχι τέλεια. Εγώ κάνω τη δουλειά μου. Τα παιδιά σου πήγαν σε ελληνικό σχολείο σε και γερμανικό. Σε γερμανικό. Ξέρουν ελληνικά όμως. Φυσικά. Ναι. Τα παιδιά μου όλα είναι τρίγλωσσα και τετράγλωσσα. Μιλάνε αγγλικά, γερμανικά, ελληνικά τέλεια, και ο μεγάλος μου μαθαίνει και κορεάτικα ή ιαπωνέζικα, οι άλλοι μαθαίνει ισπανικά. Worldwide, ας πούμε. Ό,τι τους βρουν. Οπότε αυτή τη στιγμή δεν σκέφτεσαι ό,τι και να γίνει στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει περίπτωση να γυρίσω πίσω, γιατί αυτή τη στιγμή τα παιδιά μου είναι 24, 22 χρονών, 12 και 10. Λοιπόν, έχουν διαφορά, δεν είναι μόνο διαφορά. Είναι ο 24χρονος δουλεύει στο αεροδρόμιο και έχει ένα πολύ καλό αξιοπρεπή μισθό. Η κόρη μου δουλεύει είναι βοηθός ιατρού και έχει ένα πολύ καλό αξιοπρεπή μισθό. Βασικά η κόρη μου μαζί με το παλικάρι της συζούνε, είναι ένα ζευγαράκι που είναι 22 χρονών και βγάζουν από 2.500 ευρώ καθένας. Καθαρά. Καθαρά. Αυτό το κάνουμε λίγο, γιατί λέμε καμιά φορά με 3,5 και είναι μεικτά. Που είναι στα 2.200. Είναι 2,5 καθαρά. Δηλαδή βγάζουν 5.000 ένα ζευγαράκι το οποίο είναι 22 και 23 χρονών. Ναι. Δεν έχουν παιδιά. Ζουν σε ένα σπίτι το οποίο πληρώνει 800 ευρώ ενίκιο. Οπότε είναι ζεστό, πολύ καλά. όλα μέσα. Για να καταλάβεις, η κόρη μου είναι 22 χρονών και πληρώνει, δεν θα πω το ποσό, ένα αξιοσέβαστο ποσό για τα συντάξιμά της. Που κάθε μήνα που πληρώνεις. Έξτρα συντάξιμα. Έκανε έξτρα συνταξιοδοτική ασφάλεια εδώ και ένα χρόνο και πληρώνει ώστε όταν θα φτάσει στην ηλικία της σύνταξης ή πιο μπροστά άμα της αρέσει, να πάρει ένα ποσό κοντά στο $500.000 ευρώ. Εφάπαξη σύνταξη. Φαντάσου. Είναι 22 χρονών και το σκέφτεται από τώρα και μπορεί και το χρηματοδοτεί. Μπορεί και το χρηματοδοτεί. Και μπορεί και επενδύει κιόλας κάθε μήνα. Έχεις δηλαδή περιθώριο. Οπότε αυτό το κορίτσι με το παλικάρι της να το πάρω, να το πάω στην Ελλάδα, να το πω τι? Να δουλέψει πού? Αρχικά θα πάρουν κατάδειψη, νομίζω. Ήταν το καλοκαίρι ήταν στην Κέρκυρα και μετά στη Χαλκιδική πήγαν διακοπές. Τη λατρεύει την Ελλάδα. Για διακοπές. Ήρθε εδώ και μου λέει μπάλε, να πάμε πίσω. Του λέω πάμε ρε κοπέλα μου. Πού θα δουλέψεις? Και σταματάμε. Εκεί, όχι. Για διακοπές δηλαδή. Και σταματάμε. Ναι, για τη ζωή, για τις διακοπές είναι τέλειο. Αλλά δεν είναι η ζωή μας διακοπές και τέτοια. Αυτό παθαίνουν και αυτό που λέγαμε πριν οι πολλοί γέροι που είναι πολλά χρόνια εδώ. Επειδή βλέπουν την Ελλάδα τον Αύγουστο, ένα μήνα που είναι όλοι στα. Ούτε ένα μήνα, μπορεί μια εβδομάδα να πηγαίνεις. Κατεβαίνουν 3-4 εβδομάδες. Αλλά ζουν στην φούσκα, ρε παιδί μου, του Αυγούστου. Που είναι όλοι στα κλαμπάκια. Ακόμα και Έλληνες που περνάνε χάλια. Που περνάνε χάλια, ρε παιδί μου, που δεν ζουν καλά λόγω οικονομικών. Ναι. Τον Αύγουστο περνάνε καλά. Γιατί έρχονται απ' έξω, έρχονται οι διακοπές τέτοια. Είναι όλοι στο γλέντι. Πολλοί Έλληνες του εξωτερικού ξέρουν μόνο εκείνο το κομμάτι. Γιατί είμαστε και σαν λαός που άμα το συναντήσει τον άλλον στον δρόμο και του πει: αδερφέ, τι κάνεις? Μια χαρά, μη φιλαράκι, καλά, εσύ τι κάνεις? Μπορεί να τον έχεις δει χρόνια. Ναι. Και μετά μαθαίνεις ότι αυτός που σου είπε ότι είναι μια χαρά, μπορεί να έχει χάσει τη μάνα, να έχει χάσει τη δουλειά, να είναι χωρισμένος, να μην έχει να φάει. Αλλά η περηφάνεια μας δεν θα σου πει ότι είμαι σκατά. Sorry κιόλας για την έκφραση. Όχι, τα λέμε όλα εδώ. Οπότε, εγώ ας πούμε δεν είμαι σε κρίση ακόμη να πω αν θα γυρίσω ή όχι. Είμαι. Απλά ποτέ επειδή. δεν σε φέρνει η ζωή. Πολύ νέος είσαι. Αυτό. Είμαι. Πολύ μικρός είσαι ακόμα. Όταν ήρθα στα 29 με 2 παιδιά, ήρθα με τη σκεπτική ότι σε 10 χρόνια θα είμαι πίσω. Θα είμαι πίσω στην Ελλάδα. Θα κάνω μια καμπάντζα εδώ και θα γυρίσω πίσω. Αυτό το σκεπτικό ήρθε. Μέσα σε ένα χρόνο, όταν άρχισα να βλέπω, γιατί δεν ήξερα πώς ζουνε και τι κάνουν, άρχισα να λέω πού ζούμε. Ναι, πού ζούμε. Γιατί? Το άλλο. Γιατί? Γιατί? Από το πιο απλό, ρε παιδί μου, από το όταν θα περάσει ένα πεζοδρόμιο που θα είναι πεντακάθαρο, όταν θα περάσει μια διάβαση, τα κορναρίσματα, από τα πιο απλά. Είμαστε τόσο ωραίος λαός, τόσο αγαπησιάρης, τόσο συμπονητικός, το φιλότιμό μας και τέτοια, και όλο αυτό δεν το έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο. Όχι, τώρα νομίζω έχει ξεφύγει η κατάσταση. Δηλαδή, από πάντα λέμε έχει ξεφύγει, αλλά νομίζω τώρα η Ελλάδα είναι στο πικ. Δεν ξέρω πόσο θα αντέξει ακόμη δεν είναι, ο κόσμος. στον πάτο είναι δυστυχώς. Ναι. Στο πικ του πάτου. Και δυστυχώς έχει χαθεί
το όνειρο των νέων, δεν βλέπουν μέλλον, δεν ονειρεύονται πλέον. Δεν ονειρεύονται όπως ονειρευόμασταν εμείς, ότι θα κάνουμε οικογένεια, θα στήσουμε μία δουλειά, θα κάνουμε. Αυτό με τον κόσμο που συζητάω το έχουν χάσει και είναι πολύ άσχημο. Και όχι τώρα ένας 20χρονος να μην έχει πλάνο τίποτα, δηλαδή, και να είναι φυσιολογικό στη χώρα σου. Δηλαδή δουλεύεις 8 ώρα. Μόνο αν έχεις τον μπαμπά σου ή κάποιον γνωστό, τον οποίο ξέρεις ότι θα σε βολέψει. Αλλά μέχρι πότε? Αυτό είπαμε και πριν, αυτό έχει ημερομηνία λήξη. Πρέπει δηλαδή να απαντήσεις τα πόδια σου κάποια βάση μόνος σου. Είναι αυτό που σου λέω, να γυρίσω πίσω, εγώ, σαν Παρασκευάς με την Κωνσταντίνα, θα βολευτούμε. Λόγω της ιδιότητας που έχω, και την ξέρω και την Ελλάδα, επειδή μου ζούσα 29 χρόνια πριν φύγω. Ξέρω ακριβώς, είχα εταιρείες, δούλευα υπάλληλος, είχα τα πάντα. Ξέρω πώς ήταν και ξέρω πώς θα βολευτώ, και με το μυαλό που έχω, άμα πω ότι θα γίνω, που δεν είναι οι αρχές μου, άμα πω να χωθώ, να ταρπάξω από κάπου, μπορώ να το κάνω. Αλλά δεν είναι στις αρχές μου αυτό το πράγμα. Τα παιδιά μου θα τα κάνουν. Σε τι θα τα εκπαιδεύσω? Θα σου πω ακόμα μια ιστορία για να το κλείσουμε κιόλας, άμα θες, άμα ξεφύγαμε στον χρόνο. Όχι, καλά είμαστε. Ναι. Όταν ετοιμαστήκαμε το 21 να πάμε διακοπές, πήρα τα παιδιά μου, το γαμπρό μου, το παλικάρι της κοπέλας μου, είναι πολλά χρόνια μαζί, αυτό το λέω γαμπρό, για να κατεβούμε κάτω να κάνουμε διακοπές. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο άσχημα ένιωσα και σαν πατέρας και σαν Έλληνας, που έκατσα κάτω και εξηγούσα στα παιδιά μου και στο παλικάρι που είναι Γερμανός, ότι όταν θα πάμε στη Θεσσαλονίκη και θα καθόμαστε να πίνουμε καφέ, το κινητό δεν πρέπει να τα αφήσουμε πάνω στο τραπέζι, γιατί μπορεί να περάσει κάποιος τρέχοντας και να το πάρει. Αυτό που κάνουμε εδώ. Όταν θα είμαστε μέσα στην Αριστοτέλους, πάνω εκεί στο καπάνι και σε αυτά εδώ, πρέπει να είμαστε μαζεμένοι, και όπως και το κάναμε, ήμασταν, γιατί τα παιδιά μου μιλούσαν με το παλικάρι γερμανικά και τέτοια και μας πήραν χαμπάρα ότι ήμασταν τουρίστες και μας πλαισίωσαν καμιά 20 άτομα, μέχρι που βγήκα μπροστά και τους είπα: μάγκες, κάντε πιο εκεί. Θεσσαλονίκη αυτό? Ναι, μέσα στην Αριστοτέλους, στο καπάνι πάνω. Και τους λέω: μάγκες, κάντε πιο εκεί, γιατί δεν είμαστε τουρίστες, και κατάλαβαν ότι δεν τους παίρνουν, παιδί. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο άσχημα ένιωσα όταν καθόταν ο γαμπρός μου, με κοίταζε και μου λέει: Γιατί ρε παιδί? Γιατί. Αυτό το γιατί μας τρώει. Όταν ήμασταν στην Ελλάδα και προσπαθούσε η Κωνσταντίνα να περάσει με το παλικάρι μία διάβαση με πράσινο φανάρι, αλλά έστριβε εκείνη την ώρα ο Θεσσαλονικιός ο μάγκας. Δεν είδε καν το φανάρι. Και κορνάριζε και φώναζε την Κωνσταντίνα: τράβα μωρή γελάδα. Και ήταν ο Γερμανός με κάτι σακούλες και τον έπιασα, έκανε γύρες μέσα στη διάβαση των πεζών για το θα πάει δεξιά ή αριστερά, γιατί τα χάσε. Σε λέει: με πράσινο, γιατί με φωνάζει ο άλλος, γιατί με βρίζει? Σου λέει: τι γίνεται εδώ? Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είμαστε? Σαν Έλληνα με χάλασε πάρα πολύ. Στο Μαρόκο ήταν έτσι, να σου πω. Ναι. Εγώ στο Μαρόκο δεν έπαθα πολύ μεγάλη διαφορά, περίπου το ίδιο ήταν. Ναι. Δυστυχώς είναι κρίμα. Οι συγκρίσεις πρέπει να γίνονται, και δυστυχώς κάνουμε συγκρίσεις πλέον στη χώρα μας για να τη βγάλουμε πιο πάνω με χώρες που δεν θα έπρεπε να τις συγκρίνουμε ποτέ. Λέμε ότι είμαστε ευρωπαϊκή χώρα, αλλά δεν έχουμε καμία σχέση. Μόνο στην ταυτότητα. Δηλαδή, μόνο το ότι ταξιδεύουμε εύκολα. Ούτε τις ταυτότητες τώρα τις κάναμε ευρωπαϊκές. Ναι, πριν ήταν λίγο περίεργα. Και άλλη μία. Λοιπόν. Δώσ' μου μισό λεπτό. Τι θα συμβούλευες, γιατί τώρα λογικά όσοι βλέπουν το βίντεο έχουν τις οποίες μέρες στο μυαλό τους ότι θέλω να φύγω, αλλά κάτσε να δω κάνα βιντεάκι, ξέρω εγώ, με άλλους που έχουν φύγει. Είναι το πιο εύκολο. Τι θα συμβούλευες αυτόν που βλέπει τώρα και σκέφτεται να φύγει, πριν φύγει από την Ελλάδα? Το πρώτο κοινότυπο που συμβουλεύουν όλοι και είναι σωστό: γλώσσα. Όπου και να πας. Σκανδιναβίες, Νορβηγίες, Σουηδίες, δηλαδή, Δανία, Γερμανία, Ολλανδία, όπου και να πεις να μεταναστεύσεις, τη γλώσσα. Εντάξει, οι περισσότεροι Έλληνες μιλάνε αγγλικά, αν και τώρα πλέον μιλάνε και γερμανικά, κάνουν φροντιστήρες σκανδιναβικών, δηλαδή ακμάζουν κάτι. Ναι. Είναι αυτό που σου έλεγα πριν για τα παιδιά. Και είναι και εύκολο να μάθεις πλέον γλώσσες. Δηλαδή μέχρι και με AI μπορείς να μάθεις γλώσσες. Και... όπου αποφασίσετε να πάτε, πρέπει να βάλεις, εγώ το λέω, το YouTube στα αυτιά και να σου ματώσουν τα αυτιά. Ξέρω ότι είναι πολύ άσχημο να ακούς κάτι. Ακριβώς, ό,τι βρίσκεις. Όσο περισσότερες πληροφορίες έχεις, όσο περισσότερη γλώσσα ξέρεις, είναι τόσο καλύτερα. Είναι βασικό για να μπορείς να αναδειχθείς. Όχι ότι δεν θα τα καταφέρεις, το 95% που έρχεται χωρίς γλώσσα.
μεταναστεύει. Και εγώ έτσι ήρθα. Όλοι έτσι. ήρθαμε. Είναι απειροελάχιστο πλέον το ποσοστό που έρχεται με γλώσσα. Εκτός άμα μεταναστεύει σε χώρα που μιλάνε αγγλικά, που μιλάμε σαν Έλληνες, παιδί μου, πολύ περισσότερο αγγλικά. Και δεύτερον, επιμονή, υπομονή και θετική σκέψη. Όταν θα μεταναστεύσεις κάπου, την πρώτη χρονιά, μπορεί και τη δεύτερη, οι μπάτσες θα είναι ατελείωτες. Θα νιώθεις σαν να πρέπει να ανεβείς την υψηλότερη, να ανεβείς στο Everest ή τις Άλπεις που είναι εδώ κοντά, να τις προσπεράσεις, αλλά ουσιαστικά όταν το προσπεράσεις αυτό θα δεις ότι ήταν κάτι μικρά πετραδάκια που απλώς σου φαινόταν βουνό. Γιατί πνίγονται και το καταλαβαίνω, ρε παιδί μου. Ακόμα και στο σούπερ μάρκετ να πας να πάρεις ένα γάλα, είναι δύσκολο. Πρέπει να ξέρεις πώς θα το πεις, πού θα το βρεις, τι θα το κάνεις. Όλα αυτά είναι βουνό. Έχεις που αυτό είναι αστεία αυτά. Που είναι αστεία. Μετά Γι' αυτό σου λέω μετά είναι ότι σου φαίνονται βουνό. Έχεις να προσαρμοστείς στη δουλειά, να μάθεις την καινούργια εργοδοσία, να μάθεις το πώς δουλεύεις. Ένα μεγάλο μειονέκτημα είναι ότι πρέπει να αρχίσεις να δουλεύεις νόμιμα. Αν θες να πας σωστά, καλά, να μπεις κανόνες ασφαλείας. Αν είσαι οδηγός, αν δουλεύεις σε τέτοιες δουλειές σαν και εμένα, πρέπει να μάθεις κανόνες ασφαλείας και πρέπει να τους στηρείς. Γιατί αν πας σε μια εταιρεία και δεν τους στηρίζεις, μπορεί να μην σε ξαναφήσουν να μπεις στην εταιρεία. Παπούτσια ασφαλείας, ναι, ας πούμε. Εγώ που δουλεύω στον δρόμο, όταν μου το είπαν αυτό, λέει δεν μπορείς, λέει, χωρίς σίδερο να δουλεύεις. Ακριβώς. Και θα έρθει ο έλεγχος, θα τη φας και εσύ, θα τη φάει και η εταιρεία. Αν πάω σε εργοτάξιο και δεν έχω όλους τους κανόνες ασφαλείας, μπορεί να με πετάξουν έξω και να κάνουν εδώ το λεγόμενο house fair bot. Δεν σε ξαναφήνουν να μπει στο εργοτάξιο κοινό ποτέ. Ποτέ. Εκτός αν αναιρεθεί, το πάρουν πίσω. Ξέρω το Baustop. Κάνουν τα πάντα. Έχουμε σταματήσει, έχει εδώ, δεν ξέρω άμα την γνωρίζει, την Κβέλα, είναι ένα τεράστιο εργοτάξιο το οποίο έχει μέσα 1.100 εργαζόμενους που φτιάχνουν τέτοια. Έχει σταματήσει επί 3 μέρες γιατί κάναν έλεγχο. Και δεν δούλευε κανένας. Αυτά πληρωμένα. Γιατί είχαν κάποιους κανόνες ασφαλείας με τους στηρίσει. Και ήμασταν κι εμείς μέσα και μας πετάξαν εκτός. Τέλος πάντων, να μην ξεφεύγουμε. Ναι, είναι αυστηρά γενικά. Πρέπει να δουλεύεις νόμιμα. Να δουλέψεις νόμιμα. Επιμονή, υπομονή και θετική σκέψη και βασικά δείτε το και με λίγο χαβαλέ, ρε παιδί, μια περιπέτεια. Ξέρω ότι είναι η ζωή σας και μου λες πώς θα το δω, αλλά. Σαν το στρατό είναι. Για όσοι έχουν πάει στρατό, δηλαδή. Δες το σαν μια περιπέτεια. Γιατί θα αρχίσεις να βλέπεις τη θετική πλευρά. Αν φύγεις και είσαι μέσα στη μιζέρια και σε ενοχλεί ο καιρός, σε ενοχλεί που είσαι μακριά από την οικογένεια και τα βγάλεις, θα γίνεις κομμάτια. Θα γίνεις κομμάτια. Γιατί να δεις το θετικό που έρχεται, θα είσαι μέσα στον αρνητισμό. Η μιζέρια η λεγόμενη. Οπότε θα σου πάει και στραβά. Αν είσαι τέτοιος άνθρωπος και νιώθεις ότι δεν μπορείς να προσαρμοστείς, κάτσε εκεί που είσαι και προσπάθα, μην το κάνεις καν το βήμα. Απλά έχει όλο αυτό το να μην θες να εξελιχθείς, έχει και το τίμημα του ότι δεν θα κάνεις κάτι παραπάνω, ας πούμε. Αυτός που θα ρισκάρει θα έρθουν και τα αποτελέσματα. Ακριβώς. Εγώ θα πω ότι είναι, επειδή τρέχω και μαραθώνιος, είναι μαραθώνιος, δεν είναι sprint. Ναι. Ακριβώς, ναι. Θα έρθεις εδώ, θα φας σφαλιάρες, αλλά ξέρεις ότι το διάγραμμα θα πηγαίνει έτσι, αλλά μετά θα ανέβει. Και άμα δεν ανέβει, τουλάχιστον θα σταθεροποιηθεί. Αυτό που σου είπα ότι όταν ήρθα εγώ στη Γερμανία πείνασα και πέρασα άσχημα. Η πρώτη χρονιά για μένα ήταν, αν ήμουν στην Ελλάδα, πιθανόν δεν την περνούσα ποτέ. Δεν θα την περνούσα ποτέ. Είναι για άσχημες καταστάσεις. Έχεις και το safe zone στην Ελλάδα, τους γονείς σου. Ακριβώς. Εδώ στην Ελλάδα δεν το περνούσα ποτέ. Έφτιαξα μία πορεία 6-6,5 χρόνια. Πάτωσα. Όταν μιλάμε πάτωσα. Και μέχρι και τώρα πολεμούσα και βγήκα και συνεχίζω. Αλλά πάντα μου άφηνε ότι ξέρεις, μπορώ να το κάνω. Σου αφήνει αυτό που έβλεπα μέλλον. Σε αφήνει να ονειρευτείς. Γιατί υπάρχει βάση. Είναι αυτό, ρε γαμώτο, που χάσαμε στην Ελλάδα. Χάσαμε τη βάση. Εδώ ο πιο απλός άνθρωπος που θα έρθει και θα κάνει την πιο απλή δουλειά, τουλάχιστον θα έχει τα βασικά. Αυτό το χάσαμε. Αυτό είναι η μεγάλη ζημιά. Ναι, θα έχει τα απολύτως απαραίτητα. Λοιπόν, νομίζω τα καλύψαμε όλα περί εξωτερικού. Ελπίζω. Και άμα δεν τα καλύψαμε, το ξανακάνουμε. Ναι, και εντάξει, γενικά μπορείς να μιλάς άπειρες ώρες για εδώ πέρα τη ζωή. Για μένα το καλύτερο είναι μια συμβουλή που θα έδινα, αν είσαι στην ηλικία μου, ας πούμε, αυτό, ξεκίνα τη γλώσσα πριν έρθεις εδώ. Δηλαδή, πάρε ένα Β2, μάθει να μιλάς, θα σου φανεί πιο εύκολο. Και απλά κάντο. Κλείσε ένα αεροπορικό, βρες μια δουλειά από το LinkedIn, πλέον είναι όλα πανεύκολα. Και έλα αυτό σαν περιπέτεια
δες πως είναι και άμα δεν σ' αρέσει. Ναι, και όταν είσαι σε πολύ μικρή ηλικία, δεν έχεις οικογένεια και τέτοια, είναι πολύ πιο εύκολη κατάσταση. Είναι Πάρα πολύ πιο εύκολο. Και προς δεν Θεού έχεις δεν θέλω να το τίποτα. πάρει κανένας, γιατί δεν προτείνω κανέναν ούτε να φύγει, ούτε να μείνει, ούτε το τι θα κάνει με τη ζωή. Ό,τι θέλει ο καθένας. Αλλά ακριβώς ό,τι θέλει ο καθένας κάνει. Και ποιος είμαι εγώ να προτείνω ή να προτρέψω ή να κάνω. Το βλέπω όπως βλέπω και σένα που αν ήσουν στην Ελλάδα και έλεγες έπαιρνε 4 ευρώ και έμενα με τους γονείς μου και με αυτά. Ναι. Πρέπει να αρπάξετε τη ζωή σας, ρε παιδί μου, να εξελιχθείτε. Τώρα θα το γυρίσω πάλι στη Γερμανία. Δεν λένε ότι εδώ οι γονείς διώχνουν τα παιδιά τους από το σπίτι όταν γίνουν 18 χρονών, τα πετάνε έξω. Δεν γίνεται πουθενά, παιδιά, αυτό. Απλώς εδώ, όπως σας έλεγα, ότι η κόρη μου είναι 22 και το παλικάρι της 23 και παίρνω από 2.500 χιλιάρικα. Ποιο 18χρονο στην Ελλάδα θα έβγαζε 2.000 ευρώ και θα έμενε με τη μάνα του? Θα είχες μισθό κανονικά. Έπαιρνες 2.000 ευρώ ή 2.500. Θα έμενες με τη μάνα σου, δεν θα πήγες να νοικιάσεις ένα σπίτι με την κοπέλα σου? Καλά, εννοείται. Ακριβώς. Επειδή δεν μπορούν να το κάνουν, γι' αυτό δεν το κάνουν. Εδώ μπορούν. Ναι, εδώ... Όταν κάνεις ένα Ausbildung και ξεκινάς, η εκπαίδευσή σου στα χρόνια που κάνεις την εκπαίδευση, 2-3 χρόνια, ξεκινάς 1.000, 1.100, 1.200 ευρώ. Όταν είσαι 16-17 χρονών παίρνουν αυτούς τους μισθούς. Στα 18-19 που τελειώνουν και μπαίνουν στη δουλειά τους, ξεκινάνε από 2.000 και πάνω. Γιατί να κάτσουν με τη μάνα τους, αφού έχουν βρει τα ζευγάρια τους, τους φίλους τους και τέτοια. Μαζεύονται παρέες, μένουν 2-3 άτομα σε ένα σπίτι και κάνουν τη ζωή τους. Και ναι, Απλό αυτό, συγκατοίκηση. Δηλαδή Ναι. πρέπει να μπορείς να προσαρμοστείς στο καινούργιο περιβάλλον και να περάσεις όλες τις Μεταξύ δυσκολίες. κάθε λίγο και λίγα και ανοίγουμε για καινούργιο. Ναι. Λοιπόν, θα το κλείσουμε. Νομίζω αρκετά πράγματα έχουμε καλύψει. Ευχαριστώ πολύ Εγώ σε ευχαριστώ, να που είσαι σου καλά. στείλα μήνυμα και απευθείας μου είπες να κάνουμε βίντεο. Πολύ Πρώτη φορά ευχαρίστηση, είσαι δεν και σε τέτοιο περιβάλλον. Ναι, σε τέτοιο podcast πρώτη φορά το κάνω κι εγώ. Αλλά όσοι με επικοινωνούν, και τώρα έχει ένα παλικάρι εδώ που ήρθε να με δει, σε λίγο θα έρθει ακόμα ένα άλλο παλικάρι. Μου στέλνουν μηνύματα που έρχονται να δουν την Ιρεβέργη για να με γνωρίσουν και να με κάνουν και να μιλήσουμε, γιατί περισσότεροι σχεδιάζουν να μεταναστεύσουν. Δυστυχώς, να το πούμε και αυτό. Το έχω συχνά πυκνά αυτό. Οπότε όσοι θέλετε, αν θέλετε με κάποιο. Παιδιά, δεν είμαι παντού. Κάποια Σαββατοκύριακα όμως μπορούμε να πιούμε ένα καφεδάκι, όσοι θέλετε, κανένα πρόβλημα. Ναι. Λοιπόν, θα υπάρχουν εννοείται κάτω στην περιγραφή όλα σου τα social media και γενικά. Ναι, νόμιζα φορούσα, έχω μια μπλούζα που γράφει hashtag μην έρθετε, μη θα με βρείτε παντού. Έχεις και merch, όχι, Ναι, όχι ναι. ακόμη. Merch? Ενώ πουλάς μπλούζες, Όχι. είναι για σένα μπλούζα. Οκ. Αυτά Τα social για μένα είναι χαβαλές. Μέχρι τώρα δεν έβγαζα ούτε χρήματα. Καθαρά είναι. το έκανες χαβαλές. ξεκάθαρα. Έβαζα από την τσέπη μου, καθαρά. Έβαζα λεφτά Όλοι από μας την και τσέπη εγώ μου. δηλαδή έχω βάλει πολλά από την τσέπη μου. Ακριβώς. Αυτά, κάντε like αν σας άρεσε, εννοείται μας βοηθάει. Δείτε και όλα τα βίντεο. Ακολουθήστε αν τον, τα είναι έχετε ωραίος. δει. Θα δείτε πολλά. Προσπαθούμε. Γράψτε στα σχόλια αν είστε Γερμανία, τι άποψη έχετε και αν διαφωνείτε. Θέλουμε να τα δούμε. Τουλάχιστον εγώ τα βλέπω, νομίζω και εσύ όλα. Ναι. Και αυτά. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά.